Για καθίστε παρακαλώ όλοι. Κοτσεζήσια στην κουβέντα, κάτσε. Ναι. Έχω το λόγο, Γιώργο. Μαζί με τον Χριστόχη. Να περιμένεις εσύ. Ωραία. Λοιπόν, καθίστε όλοι αναπαυτικά να μας απολαύσετε. Να μας πορτάσετε απόψε. Γιατί θα αργήσει το πράγμα. Καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Θα θυμάστε πέρυσι που είχαμε μαζευτεί πάλι εδώ, είχα κάνει δύο ευχές. Η μία ήταν ο Κώστας να γράψει και άλλο βιβλίο και το έκανε. Και η δεύτερη ήταν η πλατεία, η εκδήλωση εκείνη η περσινή να ήταν η τελευταία με εκείνη τη μορφή της πλατείας. Οπότε και αυτό πιάστηκε, γιατί όπως βλέπετε έχει αλλάξει η μορφή της πλατείας. Θα ξεκινήσουμε πρώτα απ' όλα. Εδεσιμότατοι ιερείς, κύριε Πρόεδρε, κύριε Δημοτικέ Σύμβουλε που είσαι Δωρή. Τι είναι Δωρής? Κάτσε κάτω να σε προσφωνάμε. Να ξεκινήσουμε με ένα σύντομο χαιρετισμό από τον Πρόεδρο του Συλλόγου Πρεβέζης, τον κύριο Βασίλη Κολιό. Περάστε κύριε Βασίλη. Αυτά δεν βλέπω καλά. Επειδή διάβαζε σίγουρα. Σεβαστοί μας πατέρες, Παπαβασίλη και Παπαθωμά, κύριε Δημοτικέ Σύμβουλε, κύριε Πανούση, κύριε Πρόεδρε, κύριε πρώην Πρόεδρε της Κοινότητας Νικολιτσίου, κύριε Δρόσο Θεόδωρε, σας ευχαριστούμε που παρευρίσκεστε απόψε εδώ για την παρουσίαση του δεύτερου βιβλίου του Κώστα Αναστούλη, συνταξιούχου, φιλόλογου, καθηγητή, φίλου και συγχωριανού μας. Βέβαια, εάν λάβουμε υπόψη μας και το βιβλίο της Μαρίας Αναστούλη, έρχεται σε σειρά τρίτο το βιβλίο αυτό, του κυρίου Κώστα Αναστούλη. Να κάνουμε εδώ θέλω να κάνω μια παρένθεση εδώ, επειδή το βιβλίο θα μιλάει για τα γενεαλογικά δέντρα παρακάτω, να πούμε το εξής. Όταν λέμε Κωνσταντίνος Ναστούλης, εμείς σαν Νικολιτσιώτες τι καταλαβαίνουμε? Κώστα Τασούλα. Κώστα Τασούλας ένας. Κώστα Κιτσογιάννης δύο. Λοιπόν, εμείς οι παλιότεροι γνωρίζουμε ότι υπάρχει κάποια συνάφεια, κάποιος γενολόι ανάμεσα στον Κώστα Τασούλα, δηλαδή στον Ναστούλη Κωνσταντίνο του Αναστασίου, και στον Κωνσταντίνο Μενέλαο, Κωνσταντίνο Ναστούλη του Μενελάου. Διότι Ντούλα Πήλιος και Βαγγέλη Πήλιος αδέρφια, άρα για αυτά τώρα πρέπει να είναι εξαδέρφια, δεύτερα, τρίτα, κάτι έτσι. Με όλα αυτά ασχολείται στην εργασία που έχει κάνει ο Κώστας ο Ναστούλης, στην επίπονη εργασία θα έλεγα, κουραστική αλλά τόσο κατατοπιστική, που μόλις θα διαβάσετε το βιβλίο θα δείτε ότι θα γνωρίσετε πράγματα τα οποία δεν γνωρίζετε. Το δεύτερο λοιπόν βιβλίο του Κώστα, μετά από το πρώτο επιτυχημένο, τον Νικολίτη της Λάκας Σουλίου. Το βιβλίο ασχολείται με τα γενεαλογικά δέντρα του χωριού μας και του πήρε 4 χρόνια για να τελειώσει. Εμείς σαν σύλλογοι βρισκόμασταν καθ' όλη τη διάρκεια της συγγραφής δίπλα του για οποιαδήποτε πληροφορία, καθώς και το σύνολο σχεδόν των συγχωριανών μας, και τους οποίους ευχαριστούμε γιατί κανείς δεν αρνήθηκε πληροφορίες όσες φορές και αν ζητήθηκε. Το βιβλίο ξεκινάει περίπου από το 1740, καλύπτει παρά μισό τέταρτο του αιώνα, 3 αιώνες. Αποτυπώνει τα γενεαλογικά δέντρα του χωριού μας με την καλύτερη δυνατή ανάλυση και προσέγγιση. Απευθύνεται κυρίως στους συγχωριανούς μας, όπου γης, και σας συνιστούμε να μην λείψει από κανένα νικολιτσιώτικο σπίτι, κυρίως των νεωτέρων γενιών και της διασποράς. Γιατί τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας και οι μελλοντικές γενιές είναι η συνέχεια της ζωής, η συνέχεια της ύπαρξής μας. Οι σύλλογοι μας, Πρέβεζας και Αθήνας, ανέλαβαν τη δαπάνη για την εκτύπωση του βιβλίου. Ο δε συγγραφέας προσφέρθηκε εθελοντικά για άλλη μια φορά, αφιλοκερδός, για τη συγγραφή του, κινούμενος μόνο και μόνο, όπως και στο πρώτο βιβλίο, από την αγάπη του για την Πατρόα Γη. Τυχόν έσοδα από την πώληση θα διατεθούν για διάφορα έργα στο χωριό, με κύρια προτεραιότητα στην ανέγερση κτηρίου που θα λειτουργήσει ως καφενείο στο μέλλον στο χωριό μας, όπως εξάλλου κάναμε και σε όλες τις προηγούμενες εκδηλώσεις των συλλόγων μέχρι τώρα.
Στο τέλος της εκδήλωσης, όποιος θέλει μπορεί να προμηθευτεί το βιβλίο, απευθύνεσαι στο Σοκράτη και στο Θοδωρή τον Τζόλο. Μαζί με το καινούργιο βιβλίο υπάρχουν και αντίτυπα από το πρώτο βιβλίο για όσους δεν το έχουν ακόμη προμηθευτεί. Κλείνοντας, ως σύλλογοι θα θέλαμε να συγχαρούμε επίσης 2 νέα παιδιά του χωριού μας που μας κάνουν υπερήφανους πολύ με τις φετινές τους διακρίσεις και επιτυχίες τους. Αν δεν το ξέρετε ήδη, θα σου αναφέρω. Πρώτος είναι ο Χρήστος Οβέκης του Μίλτου, είναι εγγονός του Ταϊμπέκη, που ήρθε πρώτος πανελλαδικά σε διαγωνισμό στην πληροφορική που διοργάνωσε η Microsoft, δεύτερος πανευρωπαϊκά και Μέση Ανατολή και ένατος παρακαλώ στην παγκόσμια κατάταξη. Και δεύτερος, ο Ιάσονας Μπίκας, εγγονός του Σπύρου και της Χρυσούλας, που πήρε πανελλήνιο χρυσό μετάλλιο στην κολύμβηση. Φανταστείτε ότι τα παιδιά αυτά είναι μόνο 18 χρονών. Τους ευχόμαστε πάντα επιτυχίες και να τους καμαρώνουμε. Θα ήταν όμως παράληψή μας να μην αναφέρουμε και τους χορηγούς για την έκδοση του βιβλίου, που χωρίς αυτούς θα ήταν δύσκολη η εκτύπωση του βιβλίου από οικονομικής πλευράς. Οι χορηγοί μας λοιπόν: Αναγνώστου Μιχάλης, Κίτσος Γιώργος, στο τέλος, Κίτσος Γιώργος, ο Κίτσος Γιώργος είναι του Κωνσταντή, Κολλίου Λαμπρινή, ανεψιά μου, Κολλίου Χριστίνα, η κόρη μου, Κολέτης Ευάγγελος, Βαγγεκολέτης, Κώστας Αλέκος, του Δερμήτρου, Νάσης Εμίλιος, του Γιαννάση, Οικονόμου Γιάννης, Παπανάσιο, Παπά Θεοδώρα, του Ταϊσπύρου στην Πρέβεζα, Στράτης Κύρκος, ο Χρυσοχώος από τον Τάρα και Φεύγας Δημήτριος της Σταυρούλας, αδερφής μου. Εδώ θα ήθελα να μην ξεχάσω να ευχαριστήσω τον κύριο Καραβίδα από το Πολυστάφυλλο που μας διέθεσε δωρεάν τις καρέκλες και τα καθίσματα αυτά για να την εκδήλωση απόψε, όπως επίσης και τους αδερφούς Πανούση που μας δώρισαν την μικροφωνική τους εγκατάσταση. Για να δείξουμε, τελείωσα εγώ τώρα, για να δείξουμε την εκτίμησή μας και τις ευχαριστίες μας στο συγγραφέα για το δώρο που κάνει στο χωριό μας, οι 2 συλλογοί μας αποφάσισαν να του απονείμουν μια αναμνηστική πλακέτα. Σοκράτης. Συγχωρηθείς. Ορθίος. Γωνία. Έλα, το ίδιο είναι, εντάξει. Να πω και εγώ 2 λογάκια. Καταρχάς, να ευχαριστήσουμε όλους εσάς που ήρθατε. Τον Γιώργο τον Γιάννο που για άλλη μια φορά ήρθε, τον Νίκο τον Κολιό και τον Γιάννη τον Αστούλη που στο κάλεσμα μας ήρθανε. Σίγουρα όλους εσάς και τον Κώστα που θα το λέμε συνέχεια αφιλοκερδός. Ούτε ένα τραπέζι δεν το έχουμε κάνει του ανθρώπου, δεν δέχτηκε ούτε ένα τραπέζι να το κάνουμε. Και όλα αυτά τα έσοδα θα πάνε, αν θέλετε, για την πλατεία του χωριού μας. Και πάλι ευχαριστούμε πολύ. Θα παρακαλούσα τον Παπαβασίλη, θα πεις 2 λόγια από Παπούλη. Βασίλη. Καλησπέρα. Ήρθαμε σήμερα εδώ για να καλωσορίσουμε το βιβλίο του συγχωριανού μας, του Αστούλη του Κωνσταντίνου, για το οποίο βιβλίο θα πούνε οι συνέχεια μιλητές πολλά. Εγώ δεν έχω πολλά να πω. Εγώ ένα απλό χαιρετισμό να απευθύνω, να τον ευχαριστήσουμε και θα ήθελα να εστιάσω λίγο στο στόχο αυτού του βιβλίου, στο σκοπό, ο οποίος δεν είναι αυτό που αμέσως φαίνεται, ίσως υποκρύπτει από πίσω. Ένας λοιπόν στόχος είναι η ενότητα. Δηλαδή όλο αυτό το γενεαλογικό δέντρο μας φέρνει πίσω στην ενότητα. Είναι αυτό που καθορίζει τη φυλή μας.
πρέπει να ξέρουμε ποιοι είμαστε, από πού ερχόμαστε και πού πρέπει να πάμε. Ποιοι είναι οι πυλώνες της ενότητας? 3 είναι οι πυλώνες. Η γλώσσα, η ελληνική γλώσσα, η κοινή ελληνική γλώσσα, την οποία μιλάμε και συνεννοούμαστε όλοι και επικοινωνούμε. Η μάνα και την Κυριακή καμπάνα. Η μάνα ως πυρήνας της οικογένειας είναι αυτή που αγκαλιάζει παιδιά, το σύντροφό της, αλλά ακόμη και τους γονείς της, στην αγκαλιά της, στα φουστάνια της, όπως τα λέγαμε παλιότερα, γιατί σήμερα πλέον δεν φοράμε φουστάνια. Και την Κυριακή καμπάνα, όπου ακόμα στην καμπάνα καλούμαστε όλοι να είμαστε εκεί, όχι μόνο να συμμετάσχουμε και στη λατρεία, αλλά να ειδωθούμε και μεταξύ μας, να επικοινωνούμε μεταξύ μας, να λέμε την καλημέρα μας. Η ενότητα λοιπόν πιστεύω ότι είναι ένας από τους στόχους αυτού του βιβλίου, για το οποίο βιβλίο θα μας μιλήσει στη συνέχεια. Εγώ να ευχαριστήσω μόνο που μου δώσει την ευκαιρία να πω 2 λόγια. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Ο κύριος Πρόεδρος, άμα θέλει, ο Δημήτρης ο Κίτσιος. Να είσαι σύντομος. Ναι. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ, σαν πιο νέος, να το πω σαν πρόεδρος στο χωριό, δεν έχω τις πολλές γνώσεις για το βιβλίο του Κώστα. Θέλω όμως να τον ευχαριστήσω πάρα πολύ. Μιλάγαμε τακτικά στο τηλέφωνο με τη μητέρα μου, το θείο μου, τον Θανάση Παπαθανασίου, και εντάξει, δεν έχω να πω πολλά πράγματα. Θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς που είστε στο χωριό. Εγώ από την πλευρά μου θα κάνω ό,τι μπορώ για το χωριό. Να ευχαριστήσω τους πατέρες, τον Θοδωρή, τον Πανούση που είναι μαζί μας, όλα τα παιδιά, και πόσο μάλλον τον Γιώργο τον Γιάννο που είναι πάντα δίπλα μας, τον Νίκο τον Κολιό, τους συλλόγους, και είμαστε όλοι μαζί αγαπημένοι και ενωμένοι. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Ευχαριστώ για όλα. Βέβαια ο Πρόεδρος ήθελε και λίγο χώρο, αλλά στο τέλος αν έχουμε χρόνο θα του πούμε τραγούδι. Λοιπόν, να προχωρήσουμε τώρα σιγά σιγά στην παρουσίαση του βιβλίου, γιατί περνάει και ο χρόνος. Έτσι λοιπόν, ο Μένιος, ο ήρωας του Μενέλαου Λουντέμιστο, ένα παιδί με τραϊτάστρα, έλεγε ότι τα βιβλία είναι παππούδες από χαρτί. Καταλαβαίνετε το συνειρμό. Όπως οι παππούδες έχουν να πούν πολλά στα παιδιά και στα εγγόνια, έτσι και τα βιβλία έχουν να πούνε στους αναγνώστες. Έτσι λοιπόν θα πούμε στην καρδιά της παρουσίασης, που είναι να μιλήσουν οι 2 μιλητές μας. Πρώτος ως μεγαλύτερος, ο Γιάννης ο Ναστούλης. Τι? Την αλλάξαμε. Ηλικία. Ποιος θα μιλήσει? Εσύ? Εγώ θέλω χρόνο για να μην... Θέλει χρόνο ο Γιάννης. Θα σου δώσουμε πολύ χρόνο. Τουλάχιστον 3 λεπτά. Ό,τι λέει το πρόγραμμα. Τι λες? Ναι, εδώ λέει βιογραφικά στοιχεία. Ό,τι θέλει ο Κώστας. Θέλω χρόνο. Τελευταίος. Τον κόβουμε. Τελευταίος ο Γιάννης. Και πάμε τώρα στον Νίκο. Ο Νικόλαος Κολιός του Ευαγγέλου και της Ευτυχίας είναι Νικολιτσιώτης, συνταξιούχος δάσκαλος. Υπηρέτησε επί 40 χρόνια στην εκπαίδευση. Είναι κάτοχος μεταπτυχιακού διπλώματος στις επιστήμες της αγωγής, εκπαιδευτική ηγεσία και διοίκηση. Έχει πρώτο πτυχίο του Παιδαγωγικού Τμήματος Δημοτικής Εκπαίδευσης από το Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών και δεύτερο πτυχίο στη διαχείριση ανθρωπίνων πόρων και διοίκησης από το ίδιο Πανεπιστήμιο. Διατέλεσε διευθυντής πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης Ιωαννίνων και έχει υπηρετήσει πάνω από 20 έτη ως διευθυντής σχολικών μονάδων στη Νέα Σμύρνη και στα Γιάννηνα. Υπήρξε μέλος της συγγραφικής ομάδας των νέων αναλυτικών προγραμμάτων φυσικών επιστημών της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Έχει συμμετοχή στη συγγραφή λεξικού για τα παιδιά του Δημοτικού Σχολείου με λέξεις και έννοιες γύρω από τις φυσικές επιστήμες και το περιβάλλον από τις εκδόσεις Πατάκη. Έχει συγγράψει επίσης πλήθος άρθρων σε περιοδικά και έχει συμμετάσχει σε πολλά ευρωπαϊκά έργα δημιουργίας εκπαιδευτικών σεναρίων
πάντα με θέμα τις φυσικές επιστήμες και το περιβάλλον. Έχει ταξιδέψει αρκετά από τη Βραζιλία μέχρι το Γιακούτσκ της Ανατολικής Σιβηρίας και από τη ΣΥΠΑ μέχρι το Τσόγκτσινγκ της Κίνας και από την Παθαμιά μέχρι τις Λιμάζες. Άρα Γιώργο. Οπότε ξεκινάμε από εδώ. Εδεσιμότατη πατέρα Βασίλεια και πατέρα Θωμά, εκπρόσωπε της τοπικής αυτοδιοίκησης, πρόεδρε της τοπικής κοινότητας Νικολιτσίου και πρόεδροι των πολιτιστικών συλλόγων των Νικολιτσιωτών Αθήνας, Πρέβεζας Αθήνας και βεβαίως του Νικολιτσίου. Αγαπητές Νικολιτσιώτισσες και αγαπητοί Νικολιτσιώτες, αγαπητοί προσκεκλημένοι, είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα η πρόσκληση να παρουσιάσω σήμερα το βιβλίο του εξαίρετου φιλόλογου Κωνσταντίνου Ναστούλη για τον γενέθλιο τόπο του, τον Νικολίτη της Λάκας Σουλίου Πρεβέζης. Μια ολοκληρωμένη ιστορική και κοινωνιολογική μελέτη για τη γενολογική δάσκαλε. Στα αγγλικά σου αυτά. Για τη διαδοχή των γενεών της πάτριας γης του, καρπός του αδιάπτου του ερευνητικού ενδιαφέροντος και μιας άοκνης πολύχρονης προσπάθειας του συγγραφέα να συλλέξει καταρχήν το υλικό, συντεριάζοντας υποδειγματικά την αξιοποίηση μιας πληθώρας δισεύρετων γραπτών και προφορικών πηγών και να το διαρθρώσει τελικά μεθοδικά στον τόμο που με ζωηρό ενδιαφέρον μελέτησα. Πρόκειται για μια σε βάθος έρευνα των γενολογικών δέντρων, η οποία διατρέχει την ιστορία και εξελίσσεται από τα μέσα του 18ου αιώνα της Νικολιτσιώτικης κοινωνίας, άρρηκτα πάντα συνδεδεμένης με την ιστορία και τον πολιτισμό όχι μόνο του χωριού μας, αλλά και των χωριών της Λάκας Σουλίου, καθώς και της ευρύτερης περιοχής της Ηπείρου και τελικά στους νεότερους χρόνους της πατρίδας μας ευρύτερα. Φίλες και φίλοι, το βιβλίο αυτό δεν είναι ένας απλός κατάλογος ονομάτων ή μια συγκέντρωση οικογενειακών γραμμών. Είναι μια άγκυρα του Κωνσταντίνου Ναστούλη με την πατρόα γη. Είναι μια δομημένη και επιστημονικά επεξεργασμένη μελέτη που επιχειρεί και τα καταφέρνει στο έπακρο να συγγραφίσει τη μικροϊστορία μιας κοινότητας, συνδυάζοντας την ανθρωπολογική, κοινωνιολογική και ιστορική οπτική. Ο συγγραφέας προσεγγίζει το υλικό του με σεβασμό και επιστημονική αυστηρότητα. Οι πηγές του είναι πολυεπίπεδες. Εκτός από τα δημοτολόγια, τα εκκλησιαστικά αρχεία, παλιές διαθήκες και οικογενειακά έγγραφα, αξιοποιεί και μια τεράστια προφορική παράδοση, μαρτυρίες γερόντων, τοπικά αφηγήματα που διασώζουν μνήμες ονομάτων και συγγενειών. Το σημαντικότερο επίτευγμα του βιβλίου είναι η διασύνδεση του ατομικού με το συλλογικό, του ονόματος με την ιστορία, της οικογένειας με την κοινότητα. Κάθε γενεαλογικό δέντρο δεν είναι μόνο ένα εργαλείο αναφοράς, αλλά ένα αφηγηματικό πλαίσιο για την κατανόηση της κοινωνικής συνοχής του χωριού, την κατανόηση των γάμων, των συμμαχιών, των μετακινήσεων ανθρώπων και της οικονομικής εξέλιξης. Με άλλα λόγια, ο Κώστας δίνει υπόσταση στην άειλη πολιτιστική κληρονομιά. Δεν πρέπει να μας διαφεύγει ότι τέτοιες μελέτες συνιστούν πολύτιμα τεκμήρια για την τοπική ιστορία, η οποία συχνά παραμελείται από την επίσημη εθνική ιστοριογραφία. Η εγγονή μου εδώ βλέπω έχει αντιρρήσει με αυτά που λέω, πιστεύω πως όχι. Εδώ όμως αναδεικνύεται πως η μικροϊστορία μέσα σε οικογενειακά και αναλογικά πλαίσια, τα σόγια, μπορεί να φωτίσει τη μεγαλύτερη σκηνική ιστορία, τη Λάκα Σουλίου, τα χωριά της και τον Νικολίτσι ειδικότερα, καταδεικνύοντας τον τρόπο με τον οποίο λειτουργήσαν ως εστίες αντίστασης, αλλά και παραγωγής πολιτισμού και διατήρησης παραδοσιακών αξιών. Ιδιαίτερα είναι εντυπωσιακή η μεθοδικότητα με την οποία έχει οργανώσει ο συγγραφέας τα γενεαλογικά σχήματα, σαφήνεια, ακρίβεια και διασταύρωση πηγών.
Κάθε οικογένεια παρουσιάζεται με τη χρονική της πορεία, με τις μετακινήσεις και τις συγγένειες. Δεν είναι διόλου εύκολο αυτό. Δεδαλώδεις οικογενειακές διαδρομές, πολυπίκυλες δυσκολίες στην έβρεση και τη διάταξη των οικογενειών και τον διάβολο του τυπογραφείου, μην το ξεχνάμε και αυτό, καθιστούν το επιχείρημα της συγγραφής, της λειτουργικότητας των πινάκων και της σωστής αποτύπωσης σε τιτάνιο έργο, το οποίο με επιτυχία έφερε εις πέρας ο Κώστας. Η συμβολή του έργου είναι διτή, τόσο επιστημονικά όσο και πολιτισμικά. Επιστημονική γιατί παρέχει ένα μοντέλο καταγραφής και τεκμηρίωσης γενεαλογικών δεδομένων που μπορεί να αποτελέσει βάση για περαιτέρω έρευνες από μελλοντικούς ιστορικούς επιστήμονες. Πολιτισμική γιατί διαφυλάσσει τη μνήμη, εδώ είναι το κυριότερο, ενός τόπου που απειλείται από τη λύθη, την αστιφιλία, το ξέρουμε όλοι αυτό, και κυρίως πλέον τη δημογραφική κατάρρευση. Το ίδιο το θέμα, η γενεαλογική διασύνδεση και η ιδιαίτερη στόχευση του πονήματος του συγγραφέα, η ανάδειξη και μαζί διαφύλαξη της σχέσης του ασάλευτου δεσμού με το γενέθλιο τόπο, συνιστά μια επιμέρους πραγμάτωση της βασικής κατεύθυνσης της κοινωνικοπολιτισμικής πραγμάτωσης στη διαχρονική της εξέλιξη. Όπως μας είναι γνωστή, μέσω προφορικών και γραπτών μαρτυριών που χρησιμοποιεί ο συγγραφέας από την Οθωμανική περίοδο, 1750, την απελευθέρωση και στη συνέχεια την ύπαρξη της τοπικής κοινότητας εντός των πλαισίων της νεοειδρυθήσας ελληνικής πολιτείας. Είναι μια ζωντανή παρακαταθήκη, ένα κάλεσμα σε διαγενολογικό διάλογο. Ενθαρρύνει τους νεότερους να γνωρίσουν τις ρίζες τους, να κατανοήσουν την ταυτότητά τους μέσα από το πρίσμα του παρελθόντος και να επανασυνδεθούν με τον τόπο τους. Ο Κώστας καταγράφει τα γενεαλογικά δέντρα των Νικολιζωτών της Λάκας Σουλίου σε 654 σελίδες. Από αυτές, οι 520 σελίδες είναι σελίδες με πίνακες. Είναι ένα βιβλίο πίνακες λοιπόν, και οι 68 σελίδες με φωτογραφίες και το διαρθρώνει σε 4 μέρη. Στο πρώτο μέρος εκτίθεται το γενεαλογικό δέντρο όλων των Νικολιζωτών, από το 1884 έως το 1960. Στο β' μέρος καταγράφονται τα γενεαλογικά δέντρα χωριστά κατά επώνυμο και χρονολογική σειρά και μάλιστα μερικά φτάνουν ως το 1750, 11η γενεά. Σε αυτό το μέρος περιλαμβάνονται και όσοι δεν είναι εγγεγραμμένοι στα μητρώα της κοινότητας, ήρθαν στο Γαμπρί, προφανώς, οι νύφες και όσοι δεν είναι εγγεγραμμένοι στα μητρώα της κοινότητας, αλλά η ύπαρξή τους προκύπτει από άλλου είδους μαρτυρίες. Στο γάμα μέρος, στο τρίτο μέρος, περιλαμβάνονται τα οικογενειακά δέντρα κατ' επώνυμο και συγγενική σχέση σε βάθος 10 και 11 γενιών, όπως είπαμε, κατ' επώνυμο και συγγενική σχέση. Στο μέρος αυτό καταδεικνύεται το σόι, η συγγενική σχέση, όχι μόνο εξ αίματος, αλλά και εξ εχιστείας. Στο τέταρτο και τελευταίο μέρος παρατίθεται σε ενιαίο πίνακα κατά χρονολογική σειρά γέννησης φωτογραφικό υλικό συγχωριανών μας που έχουν περάσει στην αιωνιότητα χωριστά ανδρών και γυναικών. Στον τόμο τον οποίο κρατάμε στα χέρια μας, στην ολότητά του υπάρχουν πίνακες με ονόματα, κελιά και υποδιαιρέσεις των κελιών με νέα ονόματα και νέοι πίνακες επιπινάκων. Λεπτομέρειες που εκπλήσουν. Δυσκολία, όποιος και θα το βάλω κάθε μέρα στον εφόρο. Θα βρίσκω την ασφάλεια. Ονόματα οικογενειών και οι διαδρομές στον χρόνο με τους γάμους και τους απογόνους. Μέχρι και την Αριάδνη γράφει. Μαζί με τον παππού εδώ, τον Βαγγελκολιό, τον Βαγγελδάσκαλο, 92 χρόνια διαφορά. Ένα σπουδαία σημασία σημείο που επιθυμώ να τονίσω στο πόνημα του Κώστα είναι η καταγραφή της προέλευσης και της ιστορίας των επωνύμων των οικογενειών σε βάθος χρόνου όπου δεν υπάρχουν παρά ελάχιστα γραπτά μνημεία και έχουν αντληθεί από προφορικές μαρτυρίες συγχωριανών μας σε μια τόσο δύσκολη περίοδο, ιστορικοκοινωνική περίοδο, με πάρα πολύ λίγα μνημεία. Συγχωριανές και συγχωριανοί, αγαπητές και αγαπητοί προσκεκλημένοι,
Σήμερα μας μιλούν μέσω του Κώστα οι γιαγιάδες μας και οι παππούδες μας. Γιατί ο Κώστας δεν καταγράφει απλώς γενεαλογικά δέντρα. Διασώζει έναν ολόκληρο κόσμο. Έναν κόσμο που υπάρχει στις θύμησές μας, στην οικογενειακή μας ιστορία. Έναν κόσμο που περνάει από γενιά σε γενιά και χάνεται στα μονοπάτια της λύθης και στο πέρασμα του χρόνου. Και κατορθώνει να κρατήσει στην αιωνιότητα τα ονόματα, τα πρόσωπα, τις οικογενειακές διαδρομές και τελικά το χωριό μας το ίδιο, τον Νικολίτσι. Έναν κόσμο ζωντανό που μας το παραδίδει για τις επόμενες γενιές. Μας ανατρέχει σε έναν κόσμο που εκτείνεται στη διαχρονία από το ύστερο παρελθόν στο παρόν, αλλά και κληροδοτείται στο μέλλον χάρη στην αναμφισβήτητη αξία του. Την αξία αυτού του κόσμου που μας χαρίζει απρόχερα άλλοτε ως παρακαταθήκη και άλλοτε ως διάβλο της συλλογικής μνήμης σε όλους εμάς τους αναγνώστες και προπαντός στους νέους Νικολιτσιώτες. Ο ίδιος δε παραμένει ακμαίος και δημιουργικός να μας θυμίζει ότι οι αναμνήσεις μας είναι οι αποσκευές μας που μας κάνουν να προχωρούμε και να ανατροφοδοτούν την ελπίδα και τη ζωή. Και γι' αυτό το οφείλουμε ευγνωμοσύνη. Σας ευχαριστώ πολύ. Τώρα, κοιτάξτε τον Νίκο και είπε τέτοια λόγια, εγώ δεν ξέρω. Γιατί μας έχει βγάλει σόι και μου ζητάει το γιούρτι. Ναι. Λοιπόν, εγώ έχω να κάνω μια καταγγελία τώρα εδώ γιατί ο Κώστας μας χάλασε το έχουμε και έλεγα τους. 653 σελίδες σαν τη διάβασες. Έχω και τη γυναίκα μου συνέχεια. Σε ποια σελίδα έφτασες σήμερα? Πού είσαι σήμερα? Θα προλάβεις? Μου σπάσει τα νεύρα. Πρόλαβα τελικά, εντάξει. 653 σελίδες, 54. Δεν είχαμε να κάνουμε, μας βγήκαν τα μάτια. Άμα κάτσω από κάτω 3 μέρες είναι έτοιμο που έχω περάσει. Θα σε ρωτήσω μετά. Ναι, ρωτήσει εμένα. Ο κύριος Πανούσης, παρακαλώ, επιδοφόρος, κάτι θέλει να πει στο σημείο αυτό. Έκανα τσίπουρο εσύ. Έκανα τσίπουρε. Αγαπητοί συγχωριανοί, χαίρομαι ιδιαίτερα για τη χαρά που μου δώσανε το Προεδρείο να πω 2 λόγια. Μόλις μου είπε ο Βασίλης ότι θα ήταν τιμή, λέει, να πω και εγώ 2 λόγια, αμέσως του είπα ναι. Μετά έχω μια εβδομάδα τώρα που σκέφτομαι τι να πω τώρα σε φίλους, σε συγγενείς, σε συγχωριανούς, στον Κώστα που ήμασταν συμμαθητές σε αυτό το σχολείο, αν θυμάστε το πέτρινο εδώ από κάτω, που μαλώναμε κιόλας και παίζαμε κιόλας μαζί. Από τις πολλές τις σκέψεις που έκανα, σκέφτηκα ότι κάτι πρέπει να πω για αυτά τα παιδιά που δουλεύουν για αυτό το χωριό και θα ήθελα να τους κατονομάσω έναν. Θα ξεκινήσω, επιτρέπεις Κώστα, θα τα ακούσεις και εσύ μετά, αλλά θα τα ακούσουν οι άλλοι πρώτα. Θα μου επιτρέψεις να ξεκινήσω με τον Γιώργο τον Γιάννο και να του δώσουμε τα συγχαρητήρια για αυτόν τον αγώνα που κάνει δεκαετίες πλέον. Βέβαια εγώ δεν ξέρω πράγματα και τι γίνεται εδώ σε αυτή την κοινωνία. Λίγο που βλέπω και καταλαβαίνω περίπου τι γίνεται. Επίσης, το Θόδωρα τον Τζόλο. Θόδωρας ο Τζόλος είναι για αυτός ένας άνθρωπος της προσφοράς, αλλά δεν μπορούσε να γίνει κι αλλιώς, γιατί και ο πατέρας του ήταν άνθρωπος της προσφοράς και τα 2 του τα παιδιά, και αυτοί ήταν άνθρωποι που δουλεύανε για το χωριό τους, για τους φίλους τους, για τους παππούδες τους, για τους συγγενείς τους. Θα μου επιτρέψετε όμως να κάνω και μια αναφορά σε ένα άλλο παιδί που χάθηκε, τον Τάκη τον Τζόλο. Θα το σκεφτούμε λίγο και να του στείλουμε χαιρετισμούς πάνω στον ουρανό και να του δώσουμε μια χαρά, για να του αναγνωρίσουμε έστω και σήμερα κατόπιν εορτής την προσφορά που είχε στο χωριό και τον αγώνα που έκανε για το χωριό του και για όλους εδώ τους συγγενείς μας. Επίσης ήθελα να πω 2 λόγια για τα άλλα παιδιά, για τον Βασίλη τον Κολιό, που κι αυτός από τη θέση του
είναι ενεργό στοιχείο και όλοι προσπαθούν. Και αυτό θα πρέπει να το αναγνωρίσουμε για όλα τα παιδιά που κάνουν προσφορά. Επίσης ήθελα να πω και δύο λόγια για τον Σωκράτη. Έμαθα ότι έγινε πρόεδρος του Συλλόγου στην Αθήνα. Δεν ξέρω τι τα δρόμενά του, αλλά επειδή τον αγαπώ και χαίρομαι όταν τον βλέπω, πιστεύω από αυτά που ακούω όμως, ο Σωκράτης πάει καλά, κάνει κάτι καλό εδώ, από τη θέση που βρίσκεται. Ποιον άλλον ξέχασα? Ακούω ότι και ο Χριστάκης, το νεότερο παιδί του χωριού μας, αυτός που έκανε αυτή τη δουλειά που έκανα και εγώ παλιά με τον παπά, τον Παπαγιώρη εδώ. Το σπίτι μου ήταν εδώ από κάτω και ο Παπαγιώρης φώναζε «Φορεί την καμπάνα». Και η καμπάνα ήταν τότε εκεί πίσω με ένα σκηνή και ο Παπαγιώρης πρωτού να ξυπνήσει, εγώ ερχόμουν εδώ, χτύπαγα την καμπάνα και περίμενα τον Παπαγιώρη να έρθει και ήταν και λίγο δύσκολος γιατί έπρεπε ό,τι έκανε ο Χρήστος με τον εδώ όπως τον έβλεπα παιδάκι μικρό, τα ίδια έκανα και εγώ και μου θύμιζε τα νιάτα μου. Σε ευχαριστούμε και σένα Χρήστο για την προσφορά σου. Να με συγχωρείτε αν ξέχασα κάποιον. Αυτό όμως που ήθελα να καταθέσω είναι ότι σαν Νικολιτσότες πρέπει να είμαστε περήφανοι για αυτά τα παιδιά, για αυτή την προσφορά. Και νομίζω ότι, δεν ξέρω βέβαια τα δρόμενα από τα γύρω χωριά, νομίζω ότι είναι κάτι ξεχωριστό αυτό που υπάρχει εδώ στο Νικολίτσι. Αυτή η αγάπη που έχουμε από όλα αυτά τα παιδιά που προσφέρουν. Και θα ήθελα να με συγχωρέσουν αυτοί που πιθανώς να ξέχασα, αλλά επειδή λείπω 50 χρόνια από εδώ από το χωριό, δεν τα ξέρω όλα καλά με λεπτομέρειες. Βέβαια σέβομαι τα παιδιά αυτά των γραμμάτων, τον Γιάννη τον Αστούλη, ο οποίος είναι πάντα παρόν, τον Νίκο, τη σύζυγο του Νίκου που έτυχε να είμαι στην παρουσία του άλλου βιβλίου του Κώστα. Τελικά, με συγχωρείς Κώστα, αλλά εσύ είσαι το τιμόμενο πρόσωπο σήμερα, αλλά εγώ μιλάω για άλλους. Τώρα θα τα ακούσεις και εσύ. Με τον Κώστα είμαστε συμμαθητές, εκεί ήταν το σχολείο, πηγαίναμε μαζί. Εγώ μου άρεσαν λίγο τα μαθηματικά, αυτός ήταν καλός στα θεωρητικά, στη γλώσσα, στα γλωσσικά μαθήματα. Έχουμε παίξει μαζί, έχουμε μαλώσει μαζί. Προχτές του είπα και μια φορά, είχαμε χωριστεί και αφάτες, τότε στα παιδικά μας χρόνια, και ραϊκότσιδες, αν δεν κάνω λάθος, ήταν η άλλη ομάδα. Και ήμασταν μια φορά με τον Βαγγελάκη του, πώς το λέμε, του Ντουλάκη Φώτη. Εμείς ήμασταν από εδώ. Και τον πιάσαμε μια φορά, τον είχε στείλει η μάνα του στο μπακάλι εδώ να ψωνίσει, είχε κάτι μακαρόνια, κάτι τέτοια. Τη στήσαμε μια παγίδα εδώ πέρα εκεί στο Σπυρολένη, το σπίτι κοντά κάπου ήτανε, και του πετάξαμε, ήταν και μια αυτή με νερό, είχε βρέξει, ο δρόμος ήταν χωματόδρομος τότε, του πετάξαμε και τα μακαρόνια κάτω στο νερό. Και τι ήθελα εγώ που το έκανα αυτό, ήρθε η Μενέλαινα μετά και έκανε παράπονα και εκεί τότε έπεφτε και ξύλο. Και μπροστά στο σπίτι μας το παλιό, εκεί το πέτρινο που είχαμε, ήταν μια ελιά. Και είχα ανέβει πάνω στην ελιά και δεν κατέβαινα με τίποτα γιατί έπεφτε ξύλο. Κωστάκη, για το επιστημονικό σου έργο νομίζω ο κόσμος εδώ σε ξέρει. Εγώ δεν ξέρω τόσα πολλά, αλλά αυτό που σέβομαι, την επιστήμη σου, την καριέρα σου, και έχει φτάσει στην μέση εκπαίδευση που δούλευε σε πολύ μεγάλα κλιμάκια μέχρι το Υπουργείο, βιβλία γράφαν εκεί, φτιάχνανε σχολικά και τέτοια. Εγώ το μόνο που θα σου πω και θα εκφράσω, αν μου επιτρέπετε κι εσείς, όλων την ευχαριστία προς το πρόσωπό σου, τη χαρά που μας δίνεις για το μέλλον, για τα παιδιά και για τους υπόλοιπους που θα έρθουν και θα έχουν ένα βιβλίο. Εγώ δεν ξέρω, δεν θυμάμαι πώς τη λέγανε τη γιαγιά μου. Τον Παπαγιάννη το θυμάμαι. Αλλά τώρα θα διαβάσω το βιβλίο του Κώστα, ποια ήταν η γυναίκα του Παπαγιάννη. Έχω ξεχάσει το όνομα. Θα το βρω γραμμένο εκεί. Να με συγχωρείτε για αυτή την παρένθεση. Χάρηκα πάρα πολύ για την τιμή που μου κάνανε τα παιδιά και είπα δύο λόγια από
καρδιά. Δεν έγραψα λόγο για να... Από ποιον τα πήρες? Βασίλη, θα κάνω κι εγώ μια παρένθεση, θέλω να πω κάτι. Και σιγά σιγά φτάνουμε και στον άλλο μιλητή μας, που είναι ο Γιάννης ο Αναστούλης, μου είχε δώσει 25 σέσσες. Μου είχε δώσει. Να πω κάτι για το βίντεο, που μπορούν να το δούνε. Από τις 25 σελίδες θα διαβάσω αυτό το μικρό. Άστο, όταν τελειώσει. Ναι, στο τέλος. Λοιπόν, ο Γιάννης λοιπόν, ο Γιάννης Ναστούλης, ο γιος του Δημήτρη Ναστούλη του Τάκη και της Εκατερίνης Αναγνώστου που πρόσφατα αποχαιρετήσαμε εδώ από το χωριό. Ξανά συλληπιτήρια Γιάννη. Είναι διδάκτορας πολιτικής ιστορίας με μάστερ θεολογίας και πτυχιούχος πολιτικής επιστήμης διεθνών και επιστημών της αγωγής. Έχει συγγράψει 11 βιβλία στους τομείς των επιστημονικών και καλλιγραφία δεν έμαθα. Και ενδιαφερόντων. Μια χαρά. Τι λες, μεγάλε. Να βγάλω τα γυαλιά μου, βλέπω καλύτερα. Αυτό είναι τα γράμματα. Ο Γιάννης εργάζεται ως καθηγητής κοινωνικών επιστημών στο ΓΕΛ, στο Γενικό Λύκειο Διονύσου Αττικής, όπου εκεί μεγαλουργεί. Ο λόγος λοιπόν στο Γιάννη Ναστούλη. Μην αρχίσεις και εσύ το λιβάνισμα. Ακριβώς. Ευτυχώς λοιπόν προηγήθηκε ο Νίκος, γιατί αναφέρθηκε στα προσκηνιακά μέρη του βιβλίου και έτσι πρέπει να είναι η σειρά των πραγμάτων. Εγώ θα αναφερθώ σε αυτό που λένε οι ψυχολόγοι στη σκιά. Πριν όμως αναφερθώ στο βιβλίο, στον πυρήνα του, θα πω μερικά προκαταρκτικά πράγματα για τη συγγραφή ενός βιβλίου. Η συγγραφή ενός βιβλίου, αυτό το έχω κλέψει από τον Φέδρο του Πλάτωνα, εκεί στις όχθες του Ηλισσού, ας πούμε, περπατούσαν και φιλοσοφούσαν και του λέει το εξής, ότι το βιβλίο είναι, λέει, σαν γέννα και ο συγγραφέας με το βιβλίο έχει μια σχέση πατρότητας και ιότητας. Η δε διαδικασία γέννησης του παιδιού περνάει από όλα τα στάδια της γνωστής συμβατικής διαδικασίας γέννας. Πρώτα γίνεται η σύλληψη, η οικειοφορία του νεογνού και η γέννησή του, η βάφτισή του και το μεγάλωμά του, η γαλουχία του και το μεγάλωμά του. Αυτό εδώ που γίνεται τώρα, ας πούμε, δεν είναι ούτε η βάπτιση, έχει βαπτιστεί το βιβλίο, ήδη έχει βγει κλπ. Ήδη έχει κυκλοφορήσει, σιωπηρός. Αυτή τη στιγμή γίνεται η πρώτη δημόσια έκθεση του βιβλίου. Δημόσια έκθεση, δηλαδή περνάει μια διαβατήρια τελετουργία, να το πω έτσι, ώστε να μπει στο χώρο των ενηλίκων. Ο συγγραφέας λοιπόν, πατέρας του βιβλίου, έχει φροντίσει, ελπίζω, αλλά και να μην το έχει κάνει, ούτως ή άλλως δεν περνάει από αυτόν και θα πω γιατί, είναι δεδομένο ότι κάποια στιγμή θα προδοθεί από το ίδιο του το παιδί, το βιβλίο του δηλαδή. Με ποια έννοια το λέω αυτό? Μπορεί αυτός να το έγραψε, αλλά αυτή τη στιγμή όμως κατατίθεται στο δημόσιο χώρο. Θα το διαβάσετε εσείς, θα το διαβάσουν ενδεχομένως πολλοί άλλοι. Θα το διαβάσουν κυρίως κάποιοι άνθρωποι. Επειδή όμως έχω μια επαγγελματική διαστροφή, έτσι, μια επαγγελματική διαστροφή, θα παρακαλούσα τους φίλους εδώ, δεν μπορώ αλλιώς, χάνω τον ηρμό μου, έτσι. Συγχωρήστε με, αλλά είναι πολύπλοκα αυτά και από στήθους δύσκολα βγαίνουν. Πού είχα μείνει λοιπόν? Ότι κατατίθεται λοιπόν το βιβλίο αυτό και θα πέσει και στα χέρια επιστημόνων. Καλή ώρα μου έκανε έκπληξη το γεγονός ότι βλέποντας λίγο έτσι για τον Νικολίτσι, αυτές τις μέρες δηλαδή, εξεπλάγει. Έπεσα πάνω σε μια μελέτη του Μετσοβίου Πολυτεχνείου, παρακαλώ, και ό του θαύματος είδα το βιβλίο της Θείας της Μαρίας.
το οποίο έχει γραφτεί πριν από 20-30 χρόνια. Και μάλιστα πού? Στην ειδική βιβλιογραφία, οποία τιμή. Και ποιο είναι το θέμα? Ότι δεν ήταν μια επιστημονική μελέτη, ήταν μια πρωτογενής, μερική, ελλειπτική ας πούμε, μάζοξη ορισμένων απόψεων που κυκλοφορούν στο Νικολίτσι, τραγούδια, τοπονύμια κλπ. Δεν διεκδικούσε κάτι άλλο. Ωστόσο, πολλό δε μάλλον το βιβλίο του Κώστα που είναι συστηματικό και διεκδικεί να είναι επιστημονικό. Φροντίζει λοιπόν ο συγγραφέας για το παιδί του, αλλά αυτό όμως είναι ατίθασο, είναι άσωτο από τη φύση του. Εκεί σε αυτό που σας είπα, το βιβλίο του Πλάτωνα στο Φέδρο, εκεί εισηγείται ολόκληρη τη μετέπειτα θεωρία ανάγνωσης και φιλολογικές θεωρίες γενικά. Και τι λέει εκεί? Το πρόβλημά του είναι, λέει, εάν κακοπέσει ή καλοπέσει το βιβλίο. Και τα δύο θα συμβούνε. Από τη στιγμή που εκτεθεί το βιβλίο, είναι σαν ο συγγραφέας να έχασε το σημείο θερμοδυναμικής ισορροπίας. Όσοι γνωρίζουν φυσική ίσως με καταλάβουν. Από εκεί και ύστερα το έργο υπέβει τον πίγασο του χρόνου, το βέλος του χρόνου, και οι συνθήκες πρώτης συγγραφής είναι μη ανακτήσιμες. Δηλαδή δεν μπορεί να ξαναγυρίσει πίσω. Ο καθένας μπορεί να το πάρει και να το κάνει ό,τι θέλει. Κάποιοι θα πούνε, και στα χωριά ήθιστε αυτό, όχι μόνο στο Νικολίτσι, θα βγουν και θα πούνε για τυχόν λάθη, για τυχόν παραλήψεις, για τυχόν, σε εισαγωγικά το λέω, αδικίες απέναντι στην έκθεση των γενεαλογικών δέντρων. Πάντοτε βρίσκουν οι άνθρωποι να πούνε ορισμένα πράγματα. Έχω όμως να τους πω το εξής. Δεν υπάρχει τέλειο βιβλίο. Το βιβλίο δεν είναι τέλειος κύκλος, είναι έλλειψη. Είναι πάντοτε ελλειπτικό και σε πρώτη-τελευταία ανάλυση. Ιδού η Ρόδος είδε και το πείδημα. Οι νέοι άνθρωποι να διορθώσουν ενδεχομένως έτσι, εγώ δεν έχω βρει κάτι, να διορθώσουν, να προσθέσουν εν πάση περιπτώσει αυτό που νομίζουν. Αυτό ήταν το προκαταρκτικό που αφορά τη συγγραφή γενικά. Πάμε όμως στο συγκεκριμένο. Πριν όμως το συγκεκριμένο, θα μου επιτρέψετε να εκθέσω τον προσωπικό μου πόνο, γιατί αυτές τις μέρες, προχθές ας πούμε, πέθανε η κόρη του Αντώνη Σαμαρά. Και επειδή έτυχε κάποτε στο παρελθόν να συνυπάρξουμε με τον άνθρωπο αυτό, θα πρέπει να πω ότι είναι ένα γεγονός το οποίο βύθισε σε πένθος το Πανελλήνιο. Εκτός από ορισμένους οι οποίοι βάζουν την ιδεολογία πάνω από τον άνθρωπο. Δεν συζητώ για αυτούς. Ιδιαζόντως, όταν το πλήγμα της μοίρας απευθύνεται σε έναν τόσο επιφανή άνθρωπο, γενικά στους επιφανείς ανθρώπους, εμείς οι απλοί άνθρωποι πονάμε περισσότερο, παρότι δεν είμαστε σαν κι αυτούς. Γιατί? Ποιος είναι ο λόγος? Ο λόγος είναι ένα ερώτημα που προκύπτει εκείνη την ώρα. Εάν και αυτός πλήττεται από τον κραδασμό του πεπρωμένου, τότε δεν υπάρχει τίποτε. Καμιά μπύρα δεν είμαι. Δεν υπάρχει τίποτε όρθιο. Και τελικά όλα τα εγχειρήματα αθανασίας των απλών ανθρώπων, δηλαδή να κάνουν λεφτά, κοινωνική άνοδος, επιτυχία, οικογένεια αν θέλετε, όλα αυτά είναι εγχειρήματα αθανασίας. Πόσο μάταια είναι όλα αυτά τελικά? Αυτή η ματέωση έρχεται και πλήττει εμάς. Ο θάνατος λοιπόν βρίσκεται πίσω από όλα και είναι η κινητήρια δύναμη. Γιατί εάν τόσο μεγάλο είναι το υπαρκτικό δράμα που βιώνει ο άνθρωπος σε μερικές στιγμές, αναρωτιέται, και ποια είναι η απάντηση τελικά? Ποια είναι η απάντηση σε αυτό το πράγμα, το οποίο εύκολα μπορεί σε μια φουρκέτα της ζωής, ας πούμε, να με πετάξει στον κρεμό? Υπάρχει απάντηση. Η απάντηση βρίσκεται, θα σας το πούμε κάτι που είναι πολύ γνώριμο, μια και είναι και οι πατέρες εδώ, στο Χριστός Ανέστη, το οποίο ψάλουμε και ψάλετε μέχρι κορεσμού το Πάσχα στην Ανάσταση και δεν ξέρω για πόσο μετά. Θάνατο πατήσας.
απίστευτο, σκανδαλώδες, η δοτική του μέσου θανάτο, έτσι, διαμέσου του θανάτου νικάω το θάνατο. Δηλαδή, τι, αυτή είναι η μοναδική απάντηση. Δηλαδή τι, να ζήσεις τη ζωή σου με πυκνότητα βίου τόσο μεγάλη, τόσο έντονη, δηλαδή τόσο παρακινδυνευμένα, στιγμιαία, σαν να είναι η ζωή ένα συμβάν, πυκνωμένη όλοι στο δευτερόλεπτο. Είναι η μόνη απάντηση που υπάρχει. Δώστε μου ένα λεπτό. Για τους νεότερους όμως, οι οποίοι αυτή την αρετολογία των ενηλίκων δεν τους αγγίζει, θα πω κάτι άλλο. Το οποίο είναι το ίδιο. Στο σημενόμενό του το βαθύ. Θυμάμαι κάτι που είχε πει ο Μπουκόφσκι, σαν Μπουκόφσκι. Ένας έτσι πολύ εναλλακτικός συγγραφέας. Εγώ, λέει, το χάρο τον έχω στην αριστερή μου τσέπη. Ενίοτε τον βγάζω μπροστά μου και του λέω «Γεια σου αγόρι μου, πότε θα έρθεις να με πάρεις?» Εάν έπρεπε να κάνω μια κατάθεση αυτή τη στιγμή στους νέους ανθρώπους, θα ήταν ακριβώς αυτό. Να ζήσουνε με επίγνωση θανάτου. Γιατί ο άνθρωπος, όπως έλεγε ο Κίρκεγκορ, είναι προς θάνατον. Αλλά αυτό που φαίνεται πεσημιστικό στην αρχή είναι το πιο βαθιά αισιόδοξο πράγμα. Γιατί? Γιατί αξιώνει τη ζωή στο ενθάδε και νυν. Εδώ και τώρα. Οκ. Σας εξαπάτησα μόλις. Δεν μίλαγα για το συμβάν αυτό. Μίλαγα για το βιβλίο του πρόσωπου σήμερα, αλλά το έκανα ελευθερία. Γιατί αυτό που ήταν εγώ στο βιβλίο, αλλά και στο προηγούμενο, το οποίο παρεμπιπτόντως πρέπει να ειδωθεί ως τόμος Β του προηγουμένου τόμου Α, έτσι είναι μια ολοκληρωμένη ανθρωπολογική πρόταση. Το βιβλίο αυτό είναι ένα, ας το πούμε, μια νεκρολογία, να το πούμε ένα μνημόσυνο. Γιατί το λέω αυτό? Διότι βάλθηκε, βρήκε το κέφι, 4 χρόνια προσπαθώ να το άκουσα. Το εσωτερικό κίνητρο να αχανατίσει τον Νικολίτσι. Λες και κάποιος το ζήτησε. Αλλά αυτό είναι οργανικό μέρος του Νικολίτσιου, το ζήτησε αυτός. Και αν το ζητάει αυτός, ο καθένας από εσάς πάει να πει ότι πρέπει να συνηγορούν όλοι. Και συνηγορούν όλοι εκ των πραγμάτων. Άλλωστε, εάν δεν συνηγορούσαν, δεν θα δίνανε ούτε φωτογραφίες. Αν θέλετε, κατά τη διαδικασία της συγγραφής και της συλλογής των στοιχείων, θα υφίστατο σωρία καταγγελιών και μηνύσεων, έτσι, για παραβίαση προσωπικών δεδομένων. Αλλά όμως η ματαιοδοξία μας, ευτυχώς δεν έφτασε στο σημείο αυτό και δώσαμε το υλικό όσο μπορούσαμε, όσο ήταν χρήσιμο σε αυτόν. Μιλάει λοιπόν για τον Νικολίτσι. Ποιο Νικολίτσι? Αυτό ουσιαστικά το οποίο χάθηκε. Η γενεαλογία είναι κάτι το οποίο βυθίζεται βαθιά στις ρίζες. Μιλάει λοιπόν για τη γενεαλογία, για έναν Νικολίτσι που χάθηκε. Εγώ θα βάλω μια οριοθετική γραμμή, η οποία στηρίζεται σε ένα υπαρκτό γεγονός, αλλά μπορεί σε κάποιο βαθμό να αναφθέρεται. Οι παλαιότεροι θα με καταλάβουν. Θα τη βάλω στο 1968. Όταν ήρθε, εκτός αν κάνει κάποιο λάθος και ήρθε νωρίτερα, το ηλεκτρικό ρεύμα στο Νικολίτσι. 65-66 έγινε, νομίζω 68. Θυμάται κάποιος παλαιότερος? 66. Οκ, καταλήγουμε στο 66. Λοιπόν, εκεί λοιπόν υπάρχουν δύο διαφορετικά Νικολίτσια. Το ένα είναι το Νικολίτσι πριν, το οποίο είναι μια παγωμένη πολιτιστική οντότητα,
από προκαπιταλιστική περιόδους, δηλαδή από τη φεουδαρχία, για να μην πω από τα αρχαϊκά χρόνια. Δηλαδή, ό,τι κάνανε οι άνθρωποι αυτοί τότε, έτσι λειτουργούσαν και οι άνθρωποι μέχρι το 1966. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, πανομοιότυπα. Με την ίδια οικονομία, οργάνωση κλπ. Δεν μπορεί κάποιος νέος, αυτή τη στιγμή όταν λέω νέος, κάτω από το 40, ενδεχομένως και κάτω από το 50, δεν μπορεί να φανταστεί μια παγωμένη νύχτα του χειμώνα με συννεφιά στο Νικολίτσι, την κρίση πανικού εξαιτίας της απόλυτης πίσας έξω. Δηλαδή, διερωτάτο εμείς όλοι οι παλαιότεροι, έτσι, βλέπω ή έχω χάσει την όρασή μου. Επρόκειτο λοιπόν για έναν πολιτισμό της νύχτας, όπου μέσα εκεί υπήρχαν ενοράσεις, διοράσεις, φαντασίες, φόβος και τρόμος. Εκείνη λοιπόν την περίοδο του σκοταδιού, ας το πω έτσι, που δεν ήταν καθόλου σκοτάδι, η κοινότητα αυτή ήταν κοινότητα ζώντων και τεθνεώτων. Δηλαδή τι, οι πεθαμένοι ήταν μέσα στους ζωντανούς, οργανικότατα ενταγμένοι, όπως το ακούτε. Γιατί? Γιατί όλοι εμείς είχαμε βιώματα παραισθητικών εμπειριών με ανθρώπους οι οποίοι λείπανε. Σήμερα αυτό φαίνεται, πως το λένε, μια ψυχιατρική, ας πούμε, εκτροπή. Ωστόσο, κανείς δεν έχανε την ισορροπία και το ρεαλισμό του. Γιατί ο κόσμος της μέρας, το επόμενο πρωινό κλπ, ήταν αδυσόπιτος, πάρα πολύ σκληρός. Και εξανάγκαζε τον άνθρωπο να βουτήξει από δύο εναλλάξιμες περιπτώσεις. Η νύχτα, η φαντασία, ο φόβος, στη μέρα, ο στιγνός ρεαλισμός της επιβίωσης. Αυτό λοιπόν έχει χαθεί. Θα μπορούσε άραγε ένας νέος αυτή τη στιγμή, πολλοί το αποκρύπτουν κιόλας, να μπορέσει να φανταστεί ότι τα πατώματα των σπιτιών ήτανε από σκατά αγελάδας, αλιμένα στο πάτωμα με τα χυμνά χέρια των γυναικών. Έτσι ζούσαμε. Αυτό λοιπόν δεν τα λέω από καμία εξιδανικευτική διάθεση του παρελθόντος, οι παλιοί και τότε κλπ. Δεν ήτανε καλύτεροι άνθρωποι, ούτε χειρότεροι. Ήτανε απλώς άλλοι. Θα συνεχίσω λίγο ακόμα. Θα βγουνε κάποιοι και θα πούνε, αφού βγήκα και το είπα εγώ, άρα μπορεί να το πει κάποιος άλλος. Και τι χρειάζονται οι γενεαλογίες? Αυτά είναι για βασιλιάδες, για αριστοκράτες. Εμείς οι άσημοι άνθρωποι που ζούμε επιτελεστικά τη ζωή μας το κάθε μέρα, δεν έχουμε ανάγκη από γενεαλογίες. Θα πω το εξής, οι νεότεροι θα με καταλάβουν καλύτερα. Να δείτε τη ζωή του καθενός από εμάς εδώ αυτή τη στιγμή σαν σε σινεμά. Ποιος είναι ο πρωταγωνιστής του σινεμά? Δηλαδή του βίου. Απλή γυναίκα, απλός πατέρας, φαντάρος, αγρότης, εργάτης, ταξιτζής, γαλατάς. Δηλαδή όλοι αυτοί που θεωρούνται από εμάς, από εσάς κλπ, τα λεγόμενα κατώτερα επαγγέλματα, κατώτερες ιδιότητες. Και όμως ένας καθηγητής πανεπιστημίου, ακαδημαϊκός, ένας πολιτικός, ένας επιχειρηματίας, ζάμπλουτος, πηγαίνει στο σινεμά και ταυτίζεται με το γαλατά. Τι σημαίνει λοιπόν αυτό? Να το στοχαστούμε. Σημαίνει ότι και εμείς είμαστε το ίδιο αριστοκράτες, το ίδιο βασιλείς, με το ίδιο υλικό καμωμένοι αυτονών, απλώς αυτό που αλλάζει είναι η κλίμακα. Επομένως, δικαιολογείται, είναι θεμιτό το βιβλίο του Κώστα. Επειδή όμως, θα τελειώσω σύντομα, επειδή όμως όταν δημοσιεύεται ένα βιβλίο, η καλύτερη συνεισφορά είναι μια κριτική ανάγνωση στο έργο του. Δεν θα του ασκήσω δρυμία κριτική, γιατί δεν έχω το έδαφος, δεν μου το έχει δώσει.
Εάν μου το είχε δώσει θα το έκανα. Ήταν πάρα πολύ προσεκτικός στη συγγραφή του και έφτασε, αλλά εντάξει είναι καταρτισμένος επιστήμονας, και απέφυγε την κακοτοπιά. Και κατέθεσε μία πρόταση η οποία είναι τόσο όσο. Δηλαδή, δεν διακινδύνευσε να μπει στο ολισθηρό πεδίο πριν από την περίοδο που υπάρχουν αρχεία, κατάστοιχα, και επομένως η δουλειά του είναι έντιμη και δίκαιη και προσεκτική. Πριν από την περίοδο στην οποία αναφέρεται κάποιος, μια οικογένεια, ένα γενεαλογικό δέντρο ξεκινάει από το 1700 τόσο, ας πούμε. Okay. Ωστόσο, βεβαίως εκεί αναφέρεται ως γενάρχης. Αυτό το γενάρχης βέβαια μην το πάρουμε της μετρητής, θα το πάρουμε όπως ακριβώς το θέλει ο Κώστας. Δηλαδή τι, σου λέει γενάρχης με βάση τα στοιχεία που έχω. Όχι γενάρχης γενικά, να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Γιατί πανεύκολο, βέβαια, ακριβώς. Ο γενάρχης θα πάμε στον Αδάμ και την Εύα. Εδώ όμως, πριν φτάσουμε στον Αδάμ και την Εύα, θα κάνω μερικές παρατηρήσεις. Αυτό που μου έκανε εντύπωση λοιπόν εκεί, πέρα από το γενάρχη, είναι το εξής. Ότι πολλά οικογενειακά ονόματα, επίθετα, δεν ετυμολογούνται στην ελληνική. Άλλωστε και ο ίδιος το έχει πει. Να μην αναφέρω. Ας αναφέρω μόνο το δικό μου, ας πούμε, το παλιό που χάθηκε. Τσάτσης. Από τον Αστούλη Τσάτσης. Τον Αστούλης είναι ο Αναστάσιος, χαϊδευτικά και εν πάση περιπτώσει ετυμολογείται. Το Τσάτσης όμως ετυμολογείται ή στη Σλαβική, τσάτσο, θείος, ή τάτσι, στα αρβανίτικα, στα αλβανικά δηλαδή. Από την άλλη, υπάρχουν ένα σωρό τοπονύμια εδώ γύρω. Το ίδιο το Νικολίτης είναι σλαβική λέξη. Ποδογόρα. Έτσι, ρίζα βουνού. Γκόρι είναι το βουνό κλπ. Λέλοβα. Παπαντάτη. Νάσαρη κλπ. Πρέβεζα. Ακριβώς. Λοιπόν, το ερώτημά μου είναι το εξής. Και κάτι ακόμα που πρόσεξε στο βιβλίο μου κάνει εντύπωση. Και απλά εκφράζω τον προβληματισμό μου την ώρα που το έγραφα, έτσι. Μια και μου έκανε την τιμή να είμαι ο πρώτος αναγνώστης, μαζί με τον Νίκο, ας πούμε, απλά καταθέτω αυτό που μου δημιουργήθηκε την ώρα που διάβαζα το βιβλίο. Και το λέω εντύμως. Πολλά ονόματα τώρα, μικρά, μου έκανε εντύπωση ότι είναι αρχαιοπρεπή. Ξέρω εγώ, Σοκράτης, Θρασίβουλος, Ερμιόνη, λέω ονόματα τώρα. Και ήτανε... Πύρος. Και ήτανε πολλά τα ονόματα αυτά. Και λέω, πώς είναι δυνατόν να είναι συμβατά αρχαιοπρεπή ελληνικά ονόματα με επίθετα τα οποία δεν ετυμολογούνται, το λέω κομψά, στην ελληνική. Μέσα σε ένα πλήθος τοπονημίων, όπου είναι δύσκολο να βρεις μία λέξη που να είναι ελληνική, τι να πω, ας πούμε, Θάνεζα, Ράπεζα, Ντάρτεζα, Κάλμη, Γκούρα, Μπούρα, Ντάρα και λοιπά. Λιούμθη. Λοιπόν, όλα αυτά δεν είναι. Μέσα λοιπόν σε αυτή την ξενικότητα που υπάρχει εμφανίζονται αρχαιοπρεπή ονόματα. Και λέω τι συμβαίνει εδώ. Τώρα εκτίθεμαι εγώ και μπαίνω στο ολισθηρό κομμάτι, εκεί που δεν ήθελε ο Κώστας να το κάνει και καλώς δεν το έπραξε, έτσι. Γιατί άλλο πράγμα είναι να γράψεις ένα βιβλίο, το οποίο μένει εσαΐ, και άλλο πράγμα να πεις αυτά τα πράγματα σε ένα ακροατήριο. Έπε απ' τερόεντα. Τα είπα τώρα, φύγατε, τα ξεχάσατε. Άντε το πολύ να μου την πέσουν μερικοί. Λοιπόν. Δεν τα ξεχάσατε, καταγράφονται. Καταγράφονται. Ναι. Και παρένθεση, να πεις και λίγο νερό. Να κάνω και μία παρένθεση. Επειδή καταγράφουμε όλη την εκδήλωση απόψε, μπορεί να τη δείτε όλοι, χωρίς να έχετε αυτά τα Facebook και τα Instagram, στο YouTube. Στη σελίδα έχουμε κάνει μια σελίδα, στηρίζουμε και το χωριό. Λέει Τάκης Παν. Την ανεβάζω εγώ. Θα δείτε εκδηλώσεις από την εκκλησία, από συνεντεύξεις που έχουν δώσει εδώ στο χωριό. Τάκης Παν, στο YouTube. Εκεί θα δείτε και τη σημερινή, την απόψινή εκδήλωση. Τάκης Παν. Ελληνικά. Συγγνώμη κύριε. Παρακαλώ, αντίθετα. Λοιπόν, εδώ όμως, επειδή ακριβώς το έδαφος είναι πολύ ολισθηρό όπως είπα και θα εκτεθούμε αγρίως,
θα πρέπει να μου επιτρέψετε αυτή την κατάδυση να την κάνω με χρονολογίες και με ντοκουμέντα. Οι πηγές μου λοιπόν είναι όλοι οι χρονικογράφοι, πάρα πολύ σημαντικοί και ιστορικοί, του Βυζαντίου, της Οθωμανικής περίοδου κλπ. Να μην πω ονόματα. Θα πω όμως μερικές ημερομηνίες. Λοιπόν, ποιοι περάσαν από εδώ, έτσι. 2.67 Έρουλη, 2.93. Ο Διοκλητιανός κάνει την διοικητική διαίρεση σε έπειρους Βέτους, η Παλιά και η Νόβα. Σωστά το είπα. 3.95. Βυσιγότθη με τον Αλάριχο. 4.75. Βάνδαλη. 5.51. Οστρογότθη του Τωτήλα. Εκτεταμένες καταστροφές. 8.29. Κατάληψη από Βουλγαροσλάβους. 9.19. Δεύτερη βουλγαροσλαβική επιδρομή με εγκατάσταση μόνιμη. 9.27. Τρίτη επιδρομή Βουλγαροσλάβων. 9.77-9.86. Τέταρτη επιδρομή του Σαμουήλ του Περίφημου. 1041. Επανάσταση του Πέτρου Δελεάνου στο θέμα της Νικόπολης, το βυζαντινό θέμα Νικόπολης. Τελειώνω. 1204. Βενετοκρατία. Και 1207, 7 όμως στην πραγματικότητα, τη δημιουργία του δεσποτάτου της Υπήρου, έτσι, Μιχαήλ Άγγελος Λούκας Κομνηνός. Ναι, αλλά εκεί μέσα, κάπου στο 1340, επειδή είχε δημιουργηθεί το βασίλειο του Στέφανου Δουσάν, του Σέρβου του Κράλη της Σερβίας, ο οποίος κατέβηκε και κατέλαβε τον ελλαδικό χώρο σχεδόν όλα μέχρι την Πελοπόννησο και κυρίως την Ήπειρο, μαζί του στρατολόγησε με τη μορφή της χιονοστιβάδας, όσο κατέβαινε αυγάτιζαν αυτοί, στρατολόγησε κυρίως Αλβανούς. Να μην πω τώρα τι είναι η Αλβανία ακριβώς, είναι θέμα μιας άλλης ζήτησης, μπορούμε να το κάνουμε. Όταν λοιπόν ο Στέφανος Δουσάν πέθανε το 1355, οι Αλβανοί μείνανε μόνιμες εγκαταστάσεις. Και όχι μόνο μείνανε, κυριάρχησαν. Το δεσποτάτο της Υπήρου πέρασε για 60-70 χρόνια στα χέρια τους. Με αρχηγούς ποιους? Τον καπετάν Λιώσα, τα Λιώσα και το Γκίνι Σπάτα Μπούα. Σπάτα, στην Αθήνα. Αυτούς τους έδιωξε μετά ο Τόκος, ηγεμόνας των Επτανήσων, που έγινε και δεσπότης της Υπήρου, και οι οποίοι κατηφόρησαν προς τα κάτω, Κορινθία, Πελοπόννησο δηλαδή, γενικότερα Τριφυλία, Ορεινή, Αρκαδία και πάει λέγοντας, και Αττικοβιωτία, κυρίαρχα και Εύβοια απέναντι. Αλλά δεν ήταν οι μόνες αυτές, έτσι. Ήταν αλλεπάλληλες οι μετακινήσεις των λαών αυτών, και των Σλάβων και των Αλβανών. Θα το κλείσω όμως εδώ. Δεν θα ισχυριστώ μακριά από μένα ότι είμαστε Σλάβοι ή Αλβανοί. Αυτό το πράγμα είναι ανιστόρητο και άδικο. Όμως θα πρέπει να στοχαστούμε. Για να υπάρχουν τα τοπονύμια αυτά, σημαίνει ότι ένα μεγάλο πλήθος κάποια στιγμή στο διάβα της ιστορίας κυριάρχησε και άφησε το στίγμα. Και μόνο τα τελευταία χρόνια αρχίζει και γίνεται σαν εξελληνισμός. Με μια μικρή παρένθεση, ότι ο εξελληνισμός των ονομάτων δεν συμβαίνει τώρα από τις ελληνικές κυβερνήσεις, χάρη της εθνικής ενότητας, του εθνοσυμβολικού μας μύθου, συνέβαινε και επί Βυζαντίου, συνέβαινε και επί Οθωμανών. Θα κλείσω μια πρόταση του Πατροκοσμά του Ετωλού, ο οποίος δεν ήταν τυχαίος, είχε τελειώσει στην Αθωνιάδα σχολή και μάλιστα απεσταλμένος του Πατριάρχη στην Ήπειρο συγκεκριμένα και στην Αλβανιτία,
του Πατριάρχη και του Σουλτάνου. Να μαθαίνετε, λέει, τα παιδιά σας ελληνικά, γιατί είναι η γλώσσα του Ευαγγελίου. Και σκέφτομαι εγώ, ο αφελής, γιατί να μαθαίνω τα παιδιά μου ελληνικά, δεν ξέρουνε? Πού απευθύνεσαι, πατέρα Κοσμά? Σε ανθρώπους που δεν μιλάνε ελληνικά. Είτε τη χάσανε είτε δεν τη μιλούσανε. 200 τόσα σχολεία έκανε ελληνικά. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτό, πότε λειτουργεί? Στον νεοελληνικό διαφωτισμό. Σε εκείνο το κίνημα του εξαρχαϊσμού, το οποίο προηγείται και γίνεται μέσα στην Οθωμανοκρατία και προετοιμάζει και την Επανάσταση. Όλα αυτά στα στοχαστούμε. Δεν κάνουμε ζωολογία. Δεν κάνουμε καταγωγισμό όταν θέλουμε να προσδιορίσουμε την εθνική ταυτότητα. Άλλο η καταγωγή, άλλο η ταυτότητα. Ο Ρενάν είπε το εξής: η εθνότητα, λέει, είναι ένα καθημερινό δημοψήφισμα. Δεν είναι τίποτα άλλο. Ούτε καταγωγές, ούτε φυλές, ούτε αίματα, ούτε γλώσσες, ούτε τίποτε. Είναι ένα καθημερινό δημοψήφισμα. Θέλω να ανήκω εδώ. Και οι Αλβανοί, αυτοί που περάσαν εδώ, θέλησαν να ανήκουν εδώ. Και οι Σλάβοι θελήσανε με το γρέκομα να ανήκουν εδώ. Και εμείς φυσικά, οι Ρωμιοί. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ δεν κατάλαβα, εγώ ο πρόεδρος, ο Σοκράτης και ο Νεσοκοτσάνας που κυοφορούμε, θα βγάλουμε βιβλίο? Έχεις λόγο? Θα βγάλουμε, ναι. Λοιπόν, ευχαριστώ τον Γιάννη και τώρα μένει η πιο σημαντική στιγμή της απόψινής βραδιάς. Θα μιλήσει ο ίδιος ο συγγραφέας, ο Κωστάκης ο Ναστούλης. Μετά το τέλος της εκδήλωσης έχουμε αναψυκτικά και λίγες πίτες εκεί πίσω. Μπορείτε να πάρετε. Τα αναψυκτικά είναι προσφορά από τον Σοκράτη, οι πίτες από το Σύλλογο. Και το ψυγείο. Και το ψυγείο είναι δωρεάν για το χωριό εδώ. Βασίλη, και το ψυγείο είναι δωρεάν για τις εκδηλώσεις του χωριού. Ναι. Από τον Σοκράτη. Και το ψυγείο δωρεάν από τον Σοκράτη για τις εκδηλώσεις του χωριού εδώ. Και το βιβλίο, τώρα που είναι μέρα ακόμη, να περάσετε να το πάρετε σιγά σιγά, όσοι δεν ενδιαφέρεστε, γιατί δεν βλέπει ο Θόδωρος, θα σας δώσει λάθος ρέστα. Στον πάτο εκεί. Είναι ωραίος ο Γιώργος. Είναι ωραίος. Είναι ωραίος. Ναι. Πάμε Κώστα. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα σε όλους. Εδεσιμότατοι Παπαβασίλη και Παπαθωμά. Πρόεδροι, ξεκινάμε από τον πρόεδρο της κοινότητας, τον Δημήτρη τον Κίτσο. Πάμε στους προέδρους των συλλόγων, τον Βασίλη Κολιό, του Συλλόγου Νικολιτσωτών Πρέβεζας, τον Σοκράτη τον Κώστα του Συλλόγου Νικολιτσωτών Αγία Κυριακή Αθήνας και τον Χρήστο τον Κώστα, πρόεδρο του Συλλόγου Αναγέννησης του Κολιτσίου. Αγαπητοί μου χωριανοί και φίλοι που ήρθατε κάποιοι από πολύ μακριά για να είστε εδώ απόψε. Σας ευχαριστώ όλους. Θα ήθελα να ξεκινήσω ρωτώντας ένα νεότερο, ένα μικρό παιδί και υπενθυμίζοντας σε όλους μας τη γνωστή κουβέντα που λέμε «Εσύ τι νοσείσαι». Αν ρωτήσω το Χριστάκι εδώ που είναι, ποιος ήταν ο Πάπος, επειδή είχαμε κουβεντιάσει αρκετές φορές, θα μου πει ότι ήταν ο Ταγιαννάκης και ο προπάπος ο Γιαννάκης Νάκος. Αν πάμε λίγο πιο πίσω, αρχίζουν τα δύσκολα. Πόσο μάλλον, αν ρωτήσω κάποιο νεότερο, εκεί τα πράγματα θα δυσκολέψουν. Τα λέω αυτά γιατί οι σκέψεις αυτές με είχαν προβληματίσει πριν πολλά χρόνια. Είχα κάνει όμως ένα λάθος. Όταν ζούσε ο πατέρας μου, ο οποίος είχε καλή μνήμη και μου έλεγε κάποια πράγματα, το έλεγα άφησε με τώρα με αυτά, ασχολούμαι. Δεν τον άκουσα.
Όταν αποφάσισα να ασχοληθώ, έβλεπα τότε τις ελλείψεις που συναντούσα μπροστά μου. Και λέω κάποια στιγμή πρέπει να ξεκινήσω. Όταν έγραψα το προηγούμενο βιβλίο, το οποίο υπενθυμίζω το παρουσιάσαμε εδώ 9 Αυγούστου του 2022, 3 ακριβώς χρόνια πριν. Είχα ζητήσει τότε από όλους τους παρισταμένους, επειδή ήδη είχα ξεκινήσει την όλη προσπάθεια να συγκεντρώσω υλικό για το τωρινό βιβλίο, ότι θα τους ενοχλήσω τηλεφωνικά ή και με οποιοδήποτε άλλο τρόπο, διαζώσεις όσοι ήταν εδώ, να μου δώσουν πληροφορίες. Το λέω από την αρχή. Μίλησα με 182 νοικοτσότες. Καταγεγραμμένη η μέρα και το τηλέφωνο που μίλησα μαζί τους και μου έδωσαν στοιχεία. Τους ευχαριστώ όλους. Ιδιαίτερα, πέρα από τους ομιλητές, τους εκλεκτούς και όλους όσοι βρίσκονται εδώ που ευχαριστώ, οφείλω να ευχαριστήσω τον Άσο του Βαγγικότσι, ο οποίος πριν 2 χρόνια, την επομένη των εκλογών, είχα πάει στο σπίτι του μαζί με τον παλικάρι ολόκληρη την ημέρα, όχι απλώς μου έδωσε στοιχεία, αλλά μου άνοιξε ευρύτατους δρόμους για να ανακαλύψω κάποιες πηγές άλλες που δεν τις είχα συναντήσει πουθενά. Τι μου είπε? Απλά για τους στεριάτες, μέσα από τους οποίους στεριάτες, το στέριο που είχε πρωτοέρθει γύρω στο 1750 στο Νικολίτσι, δημιουργήθηκαν 5 γενιές. Παπαθανασίου, Γιάννος, Δήμας, Σταύρου και Βασιλείου. Ψάχνοντας λοιπόν, του το είπα και τότε και εκ των υστέρων, όταν άρχισε λοιπόν να αφηγείται, να μου παραθέτει στοιχεία, λέω, προβληματίστηκα, του λέω, Νάσο, είσαι σίγουρος ότι είναι αλήθεια? Είχα μαζί μου τον υπολογιστή. Πολλά από αυτά τα στοιχεία που είχε αρχίσει να μου λέει, τα είχα ήδη από άλλες πηγές καταγράψει. Διεπίστωσα ότι δεν ξέφευγε ούτε σε ένα. Τον ευχαριστώ και πάλι. Πρέπει να ευχαριστήσω τους συλλόγους, κυρίως τους προέδρους, τον Βασί Κολιό και τον Σωκράτη τον Κώστα. Δυστυχώς, και οφείλω να το πω, τα υπόλοιπα μέλη των συλλόγων, τουλάχιστον της Αθήνας, δεν ξέρω καν ποιοι είναι. Εδώ, της Πρέβεζας, ξέρω ότι είναι τουλάχιστον 2-3 οι οποίοι βοήθησαν, έμεσα ή άμεσα. Και τον σύλλογο, μάλλον τον πρόεδρο του συλλόγου εδώ του χωριού, τον Χρήστο, γιατί μου έδωσε πάρα πολλά στοιχεία που αφορούν τη συγγραφή. Το αρχείο της κοινότητας βρίσκεται κάτω στο Δημοτικό Σχολείο. Βρήκα πολλά στοιχεία. Πέρα από εκείνα τα στοιχεία που είχα πάρει από τις πληροφορίες που μου δίνατε όλοι εσείς, βρήκα γραπτά στοιχεία. Δυστυχώς όμως, ο Δήμος, στον οποίο πλέον εντασσόμαστε, επικαλούμενη η κυρία Ληξίαρχος, τα λεγόμενα, όπως είπε και ο Γιάννης προηγουμένως, προσωπικά δεδομένα, αρνήθηκε να μου δώσει για πεθαμένους. Δεν θέλησα, παρότι πήγα στον εισαγγελέα, σας το ομολογώ, να την παραπέρα, ας μην συνεχίσω. Γιατί ήδη είχα τα στοιχεία. Θα μπορούσα δηλαδή επιπλέον να βρω και κάποια άλλα στοιχεία, γιατί τα αρχεία της κοινότητας έχουν μεταφερθεί στο Δήμο Ζηρού, στην έδρα. Τέλος πάντων, αυτά λίγο εισαγωγικά. Το βιβλίο που έχετε μπροστά σας, όσοι το πήρατε και όσοι θα το πάρετε. Αποτελεί συνέχεια του προηγούμενου βιβλίου. Εάν στο προηγούμενο βιβλίο είχα περιοριστεί στην ιστορία του χωριού και γενικότερα της Λάκας, γιατί όπως είχα πει και τότε, δεν μπορεί κανείς να ξεχωρίσει τον Νικολίτσι από όλα τα χωριά της Λάκας και της περιοχής, αυτό εδώ έχει μια ιδιαιτερότητα. Ψάχνοντας στο διαδίκτυο,
να βρω έναν τρόπο για να καταγράψω τα στοιχεία. Έβλεπα διάφορα, για όσους τουλάχιστον έχουν ασχοληθεί, λεγόμενα κλαδικά διαγράμματα. Δέντρα με ρίζες, κλονάρια, κάπου χανόμουν. Λέω, και να βάλω, λέω, ρίζες και κλονάρια, κάπου στο τέλος τα κλονάρια θα πέσουν. Άλλαξα λοιπόν τον τρόπο παρουσίασης και είναι αυτός τον οποίο είδατε. Χωρίζεται λοιπόν σε 4 μέρη. Στο πρώτο μέρος, την αφορμή μου την είχε δώσει ο Μακαρίτης, ο Κωνσταντής του Γαϊκότσι, ο οποίος είχε καταγράψει όταν ήταν παλιά πρόεδρος στην κοινότητα, με βάση το υπάρχον αρχείο της κοινότητας, γιατί τα παλιά είχαν χαθεί, από το 1844 μέχρι το 1911 στο Μητρό Αρένων όλους τους άρενες καταγεγραμμένους κατά χρονολογική σειρά, και μάλιστα είχε αναφέρει ακόμα τις συζύγους όσων υπήρχαν στοιχεία, παιδιά, αδέρφια κλπ. Παίρνοντας λοιπόν αφορμή από αυτά τα στοιχεία, σκέφτηκα λοιπόν να το επεκτείνω παραπέρα και το έφτασα μέχρι τα χρόνια μας το 1960, τουλάχιστον καταγεγραμμένους. Από ό,τι θα δείτε, εκείνοι που είναι γεννημένοι από το 1844 μέχρι το 1900, οι άρενες, στο πρώτο μέρος του βιβλίου, υπάρχουν ελλειπή στοιχεία που αφορούν τις συζύγους, οι περισσότερες γυναίκες τους ούτε καν αναφέρονται, και άλλες ελλείψεις. Όσο περνάνε όμως τα χρόνια, το τέλος του 1890, 1900 και μετά, πλέον τα στοιχεία είναι πληρέστερα. Διεπίστωσα λοιπόν και από άλλα έγγραφα, και εδώ είναι ο Γιώργος ο Γιάννος, που με την εφημερίδα Νικολιτσίου μου είχε παραχωρήσει το αρχείο και βρήκα πάρα πολλά στοιχεία. Διεπίστωσα λοιπόν ότι υπήρχαν πολλοί άρενες που δεν ήταν γεγραμμένοι στα Μητρώα. Ήταν όμως, ζούσαν κάποτε. Σκέφτηκα λοιπόν και αυτούς ότι πρέπει να τους βάλω μέσα. Στο δεύτερο λοιπόν μέρος, από ό,τι θα δείτε, στο οποίο χωρίζεται κατά αλφαβητική σειρά το κάθε επώνυμο, ξεκινάμε παράδειγμα Αθανασίου, Αναγνώστου, Αναστασίου κλπ. Δεν περιέχει μόνο τους άρενες που υπάρχουν στο πρώτο μέρος του βιβλίου, αλλά και επιπλέον πολλοί άλλους. Υπάρχει μάλιστα μια διαφορά, αν δεν κάνω λάθος, στο πρώτο μέρος του βιβλίου καταγράφονται γύρω στους 600. Στο δεύτερο έχουν φτάσει γύρω στους 800. Γιατί αυτοί οι 200 περισσότεροι άρενες είναι ακριβώς εκείνοι οι οποίοι υπήρξαν, ζούσαν, αλλά δεν ήταν γεγραμμένοι στα Μητρώα. Γιατί τα Μητρώα είχαν πολλές ελλείψεις. Μιλάμε για την εποχή που το χωριό ήταν ακόμα στους Τούρκους μέχρι το 1912 και τέλος πάντων για διαφόρους λόγους οι ελλείψεις ήταν πολλές. Αφού λοιπόν συμπεριέλαβα όλους αυτούς, σκέφτηκα μετά πρέπει λέω και τους νεότερους να συμπεριλάβω. Ποιους νεότερους? Όπως είπε προηγουμένως ο Νίκος, ακόμα και την εγγονή. Τα παιδιά δηλαδή που γεννήθηκαν μέχρι περίπου το Μάιο του 25. Με ποιο τρόπο? Κάνοντας στο τρίτο μέρος τα γενεολογικά δέντρα σε πίνακες, σε γενιές που φτάνουν σε κάποιες περιπτώσεις σε βάθος 11 γενιών. Εκεί λοιπόν, καθώς αναζητούσα στοιχεία, διεπίστωσα ότι όσο πήγαινε πιο πίσω, ασφαλώς, σε αρκετές περιπτώσεις τα στοιχεία ήταν ελλειπή και προσπαθούσα με διαφόρους τρόπους και με βάση τη λογική να τα καταγράψω. Διεπίστωσα λοιπόν ότι όσο προχωρούσα, τόσο περισσότερο έφτανε σε βάθος. Αρκετά επώνυμα φτάσαμε μέχρι το 1750. Σημαίνει 10-11 γενιές. Που κατέληξα ότι λίγο πολύ όλοι οι νοικοτσότες έχουν συγγενική σχέση. Θα μου πείτε πρώτου-δευτέρου βαθμού? Όχι. Διότι τυπικά μετά τα δεύτερα ξαδέρφια, τα τρίτα και τέταρτα, την ξέρετε τη σχετική φράση. Όμως οι περισσότεροι, και δεν εννοώ μόνο όσοι
ας πούμε, είναι να σου λέει, ενώ ο ένας με τον άλλον. Ένα απλό παράδειγμα σας πω. Πριν λίγο καιρό μίλαγα με τον ξάδερφό μου τον Κώστα. Και μου λέει, ξέρεις, ο Ντούλ Ζήσης μια φορά και ο Τασούλας είχαν ένα χωράφι κάπου πιο πέρα εκεί τις Λακές. Και λέει ο Ντούλ Ζήσης, του Τασούλα, ξέρεις, λέει, τα χωράφια αυτά ότι είναι αδερφομοιραή. Λέω, από πού? Ο πάπος μου, ο Ντουλαπίλιος, για όσους ξέρουν, και ο Βαγγέλης, ο πάπος του Κώστα, και ο Νασπίλιος, και δύο αδερφές, ήταν αδέρφια. Πατέρας τους ήταν ο Σπύρος, ο οποίος είχε μια αδερφή, τη Βαγγελή, που την είχε παντρευτεί ο Θόδωρος Ζήσης. Παλιός Θόδωρος Ζήσης, που είχε μετά τον Χρήστο και μετά είχε τον άλλο τον Θόδωρο. Πάμε δηλαδή γύρω στο 1820. Θα το δείτε μέσα τις γενικές σχέσεις που υπάρχουν. Και... Ο Χρήστος είναι. Πιθανόν να κάνω λάθος. Πιθανόν. Είναι γύρω στο 1830, κάπου εκεί πέρα, 1840. Τι σημαίνει αυτό? Ψάχνοντας, βλέπω και ο ένας και ο άλλος συγγένειες. Ένα άλλο θα σας πω. Το Αθανασίου και του Σωτηρίου. Είναι σε ενιαίο πίνακα. Γιατί όλοι οι Σωτηρίου και οι Αθανασίου έχουμε συγγενική σχέση. Ο Τούης Θανάσης, για όσους ξέρουν, και ο Σωτήρ Θανάσης ήταν αδέρφια. Και φαίνεται λοιπόν πλέον η συγγενική σχέση που έχουμε όλοι. Και κάτι άλλο. Οι περισσότεροι Νικολτσότες παντρεύονταν εδώ. Άντρας Νικολτσότης έπαιρνε Νικολτσότισσα. Όσοι γάμοι γίνονταν εκτός Νικολιτσίου ήταν οι Μενεσαρίτες, οι περισσότεροι, λίγοι Μεταρανίτες και πολύ λιγότεροι Παπαριώτες. Μιλάμε για το πριν το 1950. Τα τελευταία χρόνια άρχισαν πλέον να ανοίγονται. Αυτό, αν το δει κανένας από καθαρά κοινωνιολογική, ας το πούμε, άποψη, βλέπει πώς λειτουργούσαν η κοινωνία της εποχής εκείνης και γενικά σε όλα τα χωριά εδώ οι σχέσεις ποιες ήταν. Και από ό,τι βλέπω, ακόμα και σήμερα, νεότερα παιδιά έχουν περισσότερες επιγαμίες με Ανασαρίτες παρά με άλλους από άλλα χωριά. Προχωρώντας παραπέρα, διεπίστωσαν το εξής, ότι υπήρχαν αρκετά επώνυμα τα οποία, αν δεν κάνω λάθος, το σύνολο των επωνύμων που απαντούν στο χωριό είναι 49. Από αυτά, περίπου 9-10, όπως είπε και ο Γιάννης προηγουμένως, προέρχονται από σλαβικά, αλβανικά ή και τουρκικά επώνυμα. Τα άλλα όλα είναι καθαρά ελληνικά. Παράδειγμα, από το Αθανάσιο στο Αθανασίου, από το Βασίλειος Βασιλείου, Γιάννης Γιάννος και ούτω καθεξής. Μόνο μερικά, τα οποία θα τα δείτε στην εισαγωγή που έχω γράψει στο τρίτο μέρος για το κάθε επώνυμο. Επομένως λοιπόν, αν δούμε αυτό που είπε ο Γιάννης, τις σχέσεις εδώ, βλέπουμε την ελληνικότητα του χωριού. Και μην ξεχνάμε το εξής. Έχουμε πολύ στενές συγγενικές σχέσεις με το Σούλι. Δεν θα αναφέρω μόνο το δικό μου επώνυμο, τον Αστούλης, γιατί στο Σούλι υπήρχε όνομα, μικρό όνομα, βαπτιστικό, Ναστούλης. Τα αναφέρω μέσα, Ναστούλης, ο Δαγκλής και ένα-δυο άλλοι. Όπως και εδώ στο χωριό θα θυμούνται οι παλιότεροι, ο γνωστός Ναστούλης του Κοστελάστου. Τι σημαίνει αυτό? Ότι έχουμε άμεση σχέση όχι μόνο με το Σούλι, αλλά και με τα άλλα χωριά της Λάκας. Αυτά τα πράγματα προσπάθησα να τα διασώσω μέσα από το βιβλίο. Εκείνο που θέλω όμως να πω από τώρα είναι ότι υπάρχουν πολλές ελλείψεις. Κυρίως ελλείψεις που αφορούν τα πατρικά επώνυμα των γυναικών. Γιατί από ό,τι θα δείτε υπάρχει το όνομα και το πατρικό επώνυμο της γυναίκας. Παρότι επικοινώνησα με όλους όσους μπορούσα, αρκετοί δεν μπορούσαν, δεν ήξεραν, δεν θυμούνταν
να μου αναφέρουν, οπότε εκεί έχει μπει ερωτηματικό. Σε κάποια σημεία, συγγνώμη, έγιναν και κάποια λάθη από βιασύνη και από τεχνικές δυσκολίες που συνδεόταν με την, ας το πούμε για όσους γνωρίζουν, τη μορφοποίηση που λέμε του βιβλίου. Γιατί έχει μια ιδιαιτερότητα. Αν δείτε μέσα στα λεγόμενα τετραγωνάκια, ένα γράμμα να φεύγε, πήγαινε στην επόμενη σειρά και φαινότανε ο άντρας να παντρεύεται με άντρα, η γυναίκα με γυναίκα. Ήταν φυσιολογικά και στην προσπάθεια λοιπόν να διορθωθούν ξέφυγαν κάποια πράγματα. Ελπίζω, εφόσον γίνει κάποια στιγμή αργότερα επανέκδοση, όλα αυτά θα διορθωθούν. Θέλω επίσης να αναφέρω το εξής. Πολλά ονόματα υπάρχουν σε πολλούς πίνακες. Μπορεί ένα όνομα να απαντά σε 5-6 πίνακες. Γιατί? Κυρίως όταν ο άντρας και η γυναίκα ήταν οι κοτσότες, και οι δύο, και οι γονείς τους ήταν οι κοτσότες, θα δείτε λοιπόν το ίδιο όνομα να αναφέρεται σε 5-6 πίνακες. Γιατί? Παράδειγμα, η Θωμαντούλης, να το πω έτσι, και η Θωμαντούλαινα, οι κοτσότες. Θα γραφούν τα παιδιά τους και στον πίνακα του κολλιού και στον πίνακα του τρούγκου που καταγόταν η Θωμαντούλαινα, και αν πάμε παραπέρα και στον πίνακα της μάνας, της τρανής του βασικολιού κλπ. Οπότε απαντά σε πολλούς πίνακες και βλέπετε τις γενικές σχέσεις. Σας είπα, στην αρχή όταν ξεκίνησα λέω κάμια 50-100 σελίδες θα γράψω και θα τελειώσει. Καθώς όμως προχωρούσα, έβγαιναν όλο και περισσότερα καινούρια στοιχεία που είχαν ένα μεγάλο ενδιαφέρον. Υπάρχουν μέσα ονόματα, αναφέρω ελληνικά κάποια νούμερα, που απαντούν σε πολύ μεγάλο αριθμό. Αναφέρω ενδεικτικά. Το όνομα Κωνσταντίνος απαντάει 2.180 φορές μέσα. Το όνομα Γεώργιος 1.650 φορές. Δημήτριος 1.300, Βασίλης 830, Εκατερίνη 1.250, Μαρία, επώνυμα τώρα. Πάμε. Κίτσος 730 φορές, Κώστας 715, Γιάννος 557 κλπ. Γιατί σας τα λέω τα νούμερα? Για να δείτε ότι όταν ένα όνομα επαναλαμβάνεται στις διαφόρους πίνακες, σε κάποια σημεία ενδεχομένως ξέφυγε κάτι και έγινε κάποιο λάθος. Ελπίζω ότι αυτά σε μια επόμενη έκδοση θα διορθωθούν όλα. Για να μην σας κουράσω λοιπόν άλλο, θέλω όλους να σας ευχαριστήσω. Αν υπάρχει κάποια απορία, κάποια ερώτηση, ευχαρίστως να απαντήσω, και να είστε όλοι καλά που παρευρεθήκατε απόψε εδώ. Επίσης υπάρχει και το πρώτο βιβλίο του Κώστα Ναστούλη, το Νικολίτσι, που είχε βγει πριν 4 χρόνια. Υπάρχουν ορισμένα αντίτυπα ακόμη, εκεί που πουλάνε τα παιδιά πίσω. Όποιος δεν το έχει πάρει να το προμηθευτεί, εκεί να το πάρετε. Μισό λεπτό, μια μικρή παρέμβαση από τον κύριο Μιχάλη Μπότσαρη, είναι συνάδελφος και φίλος του Κώστα. Ο οποίος ήρθε από τους Φιλιάτες, παραμεθόριος. Αγαπητοί φίλοι, ναι, αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα. Είμαι ένας συνάδελφος με τον Κώστα τον Αστούλη
και γνωρίζομαι εδώ και 45 χρόνια. Συναντηθήκαμε στις αρχές της δεκαετίας του 80 στο 40ο Λύκειο της Αθήνας, που βρίσκεται στα Πατήσια. Συνυπηρετήσαμε σχεδόν για 20 χρόνια. Μετά εκείνος με υψηλές πτήσεις που φτάσαν στο Παιδαγωγικό Ινστιτούτο. Εγώ άλλαξα σχολείο, πήγα 5 χρόνια στη Γερμανία στα ελληνόγνωστα σχολεία, ξαναγύρισα στο Βαρβάτιο. Δεν χάσαμε όμως τη φιλία μας. Εγώ βέβαια απόψε δεν θα σας μιλήσω για το βιβλίο, παρόλο που πήρα το πρώτο βιβλίο, μόλις εκδόθηκε και το διάβασα απνευστή. Το βιβλίο αυτό με συγκίνησε σφόδρα. Σαν περιεχόμενο, σαν έρευνα, σαν επιστημονική εργασία. Με το φίλο τον Κώστα, μέχρι σήμερα, έχουμε μια ιδιαιτερότητα στη φιλία μας. Είμαστε 2 διαφορετικά άτομα. Και όμως, κατά παράδοξο τρόπο, υπερελιστικό θα λέγει κάποιος από εμάς, ενώ διαφωνούμε σε όλα, συμφωνούμε σε όλα. Παράδειγμα, κίτρινος ο Κώστας, πράσινος εγώ. Σε έναν πολιτικό χώρο Κώστας, λίγο απέναντι εγώ. Και σε άλλα. Και σε εκπαιδευτικά θέματα. Και όμως δεν διαφωνήσαμε ποτέ. Όχι από σκοπιμότητα, αλλά από ιδεολογική ταύτιση κάπου στο βάθος, στο πίσω μέρος του εγκεφάλου, από μια ευρύτερη κατάρτιση, παιδαγωγική κλπ. Εγώ απόψε θα σας μιλήσω κυρίως για τον εκπαιδευτικό, τον Κώστα τον Αστούλη, τον οποίο δεν νομίζω ότι το χωριό του τον ξέρει όσο τον ξέρω εγώ. Ο Κώστας και εγώ, στο σχολείο το δικό μας, 2 φιλόλογοι, είμαστε, δεν είναι παιδαγωγικός ο όρος, το καρότο και το μαστίγιο. Αυστηρή, συστηματική, ανυποχώρητη, με πρώτη αγάπη προς την παιδεία και τη γνώση. Έχουμε μια αντίληψη κοινή. Δεν έχουμε συζητήσει, δεν έχουμε συμφωνήσει, ούτε τώρα θα διαφωνήσουμε. Ένας εκπαιδευτικός, πρώτο στο έργο του είναι να διδάσκει το παιδί, το μαθητή. Όποιος διδάσκει το μαθητή, συνεπάγεται ότι το αγαπά. Υπάρχουν και εκπαιδευτικοί που πρώτα αγαπούν τον μαθητή και μετά το διδάσκουν. Υπάρχουν όμως και εκπαιδευτικοί που αγαπούν μόνο το παιδί χωρίς να το διδάσκουν. Άρα η αγάπη δεν συνεπάγεται πάντοτε τη διδασκαλία χωρίς να την αποκλείει. Η προτεραιότητα και η έμφαση στην μάθηση και στη γνώση συνεπάγεται την αγάπη απέναντι στο παιδί. Έτσι πορευθήκαμε, έτσι φτιάξαμε ένα όνομα και ένα από τα πρωτοπόρα ήταν ο φίλος μου ο Κώστας ο Αστούλης. Με την παρουσία του στη μέση εκπαίδευση, να ξέρει το χωριό σας ότι ο Κώστας ο Αστούλης ευεργέτησε τη μέση εκπαίδευση. Δεν έγινε αιτία και αφορμή, απλώς συνετέλεσε τα μέγιστα να διακριθούν εκατοντάδες, δεκάδες και εκατοντάδες μαθητές του να διαπρέψουν στο σχολείο και να πετύχουν αξιόλογες πανεπιστημιακές επιδόσεις σε σχολές. Αυτό πρέπει να το ξέρει το χωριό και να είναι υπερήφανο. Το λέω αυτό γιατί έχω μια προσωπική εμπειρία και ιστορία. Είναι στην παιδί, θα σας αναφέρω. Στις εκλογές του 1996, στο χωριό μου, το Παλαιοχώρι Φιλετών Θεσπρωτείας,
πηγαίνοντας στο εκλογικό τμήμα να ψηφίσω, σηκώνεται επάνω σαν ελαττήριο ο δικαστικός αντιπρόσωπος, δικηγόρος. Ο κύριος Μπότσαρης, ο δασκαλός μου, ο καθηγητής μου, ο φιλόλογός μου. Αγκαλιές, και με πιάνει λίγος ακόμα να θυμηθώ, μου φίλησε το χέρι. Είπαμε εν ολίγης λίγα πράγματα. Σήμερα βέβαια ο δικηγόρος αυτός είναι επόμενο δικηγόρος στην Αθήνα. Και φεύγοντας στην εκλογική επιτροπή που ήταν όλοι χωριανοί, 7-8 άτομα, δικαστικοί αντιπρόσωποι, άλλοι δεν ακόμα λένε, τους είπε τόσα πολλά και επενδυτικά, μάλλον και υπερβολικά λόγια για μένα, τα οποία δεν ήξερε το χωριό. Και μετά, μα είσαι εσύ, έκανες τέτοια πράγματα, έτσι είδες, αυτό έκανες τούτο, το άλλο, το άλλο, το άλλο, το άλλο. Τι να τους πεις. Δεν είχα ζήσει στο χωριό, δεν είχα μαθητές χωριανούς, έτσι. Αυτό πρωτίστως, αγαπητέ Κώστα, αφορά και εσένα ακριβώς. Το συγγραφικό σου έργο θα το κρίνει το χωριανή σου, άφησες μνημείο Εσαΐ και κάτι άλλο. Είχα πολλές φορές την περιέργεια μέσα από τη φιλία μας να τον μέμφωμε, γιατί εγώ ήμουν τακτικός επισκέπτης στο χωριό μου. Ο Κώστας είχε βέβαια τη μητέρα του εδώ, πατέρας είχε χαθεί νωρίτερα, τα ξέρετε στη σχολή μου, είχε μια αδερφή που φρόντιζε τη μάνα του. Δεν έρχονταν και τακτικά όπως εγώ. Και τον αποκαλούσα λιβαστικά μικρό αστέ, δεν αγαπάς το χωριό σου. Γιατί εγώ είχα παραστάσεις από αγροτική οικονομία και Τσοπάνος είχε χρηματίσει, τα πάντα και μετά τη συνταξιοδότηση είχα και την αφέλεια να φυτέψω καμιά 200 δέντρα, να τα κουναρίσω στο χωριό, να φτιάξω το σπίτι, το Νατάλο κλπ. Και περόμουνα. Και ως πρόεδρος του Συλλόγου των Αθηναίων κάναμε κάποια 8ήμερα εκδηλώσεων με πολλά θέματα, κλασικά βέβαια μουσική, αλλά και θέατρο και κινηματογράφο και αθλητισμό και συζητήσεις με γεωπόνους, κοινοτρόπους κλπ. Και τώρα στοχάζομαι. Τι άφησα εγώ στο χωριό. Αυτά θα μείνουν. Δεν θα μείνει τίποτα. Τι θα μείνει? Το βιβλίο του Κώστα του Ναστούρη. Το μνημείο Εσαΐ. Το πρώτο και φυσικά το δεύτερο. Δεν θέλω να μακρηγορήσω περισσότερο. Ήρθα με μεγάλη ευχαρίστηση και συγκίνηση μαζί με ένα φίλο μου εδώ για να παρακολουθήσω αυτή την ωραία συγκινητική εκδήλωση. Και μάλλον, αγαπητέ φίλε, δεν θα μιμηθώ εγώ το Θεμιστοκλή, αλλά ούκε άμε καθέβδιν από σένα και τα ερεθίσματά σου που μου άφησες. Ο Κώστας, ο φίλος μου, στη μέση εκπαίδευση ήταν όνομα μέγα αγαπητή φίλη και δεν το λέω έτσι γιατί βρέθηκα στο χωριό του απόψε, γιατί είναι βιωματική μου η σχέση μαζί του και με αυτή την σύσταση θα ήθελα να τελειώσω την παρουσία μου εδώ. Να είστε περήφανοι, όλοι σας, μικροί και μεγάλοι, γιατί ο Κώστας ο Ναστούρης ως εκπαιδευτικός, το συγγραφικό θα το δείτε εσείς και θα το αξιολογήσετε καλύτερα από μένα. Έτσι, ως εκπαιδευτικός τίμησε πάρα πολύ το χωριό σας και πρέπει γι' αυτό να σας κάνει περήφανος και ικανοποιημένος. Σας ευχαριστώ για την υπομονή. Δεν μας είπες, είχατε περάσει κανένα μαθητή της Κοβατόλους. Δεν άφησα μαθητή. Τι θέλατε να σας πω? Αν περάσετε κανένα μαθητή της Κοβατόλους. Οι μαθητές δεν περνούσαν από μας ή περνούσαν μόνοι τους και κουβόντουσαν μόνοι τους.
Δεν τους περνάει, ούτε τους κόβει ο δάσκαλος. Μπράβο, ωραία. Ναι, μετά είχε πάει η βούλα, μετά και τους πέρασε όλους. Λοιπόν, ευχαριστούμε τον κύριο Κότσαρη. Εμείς είχαμε τον Μάρκο εδώ τον Κότσαρη. Και κάπου εδώ, εγώ θέλω να επαναλάβω το εξής. Γιατί έχουν γίνει κάποιες παρεξηγήσεις. Ο Κώστας το βιβλίο το δώρισε στους 2 συλλόγους. Από αυτά δεν παίρνει 1 ευρώ, δεν το παίρνει ο Κώστας. Το παίρνουν οι 2 σύλλογοι για τους δικούς τους σκοπούς. Κυρίως για την πλατεία εδώ που το έχουμε άγχος πλέον να ολοκληρωθεί κάποια στιγμή. Και επειδή ρωτάτε, να σας πω και 2 λόγια ότι τώρα είμαστε στη φάση όπου προσπαθούμε να βγάλουμε την άδεια για το κατάστημα που είναι να εγερθεί. Και βλέπουμε. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε όλους για την υπομονή σας. Να είστε καλά. Το βιβλίο εκεί που ξεχάσετε, έχουν μείνει λίγα ακόμη, 2-3. Τι λες, μωρέ? Να είναι καλά και ο Σπύρος με τον Βασίλη και τον Σοκράτη που φτιάξανε και αυτό το ωραίο που φέρει εκεί. Να είστε καλά καιρός. Πάτε να γράφεις. Όχι μόνο για το θέμα, για την προσφορά που έχεις κάνει, όπως είπες. Αυτά θα μείνουν και ίσως οι πλατείες θα μετασκευαστούν κάποτε από κάποιες επόμενες γενιές. Συγχαρητήρια. Το βιβλίο θα μείνει. Είστε καλά. Γιώργο, μου τι κάνεις? Είσαι καλά η οικογένειά σου? Χαίρομαι. Η Μανούλα τι κάνει? Δεν είναι. Καλά και εσύ να έχεις υγεία. Να είμαστε καλά. Παναγιώτη, να είσαι καλά, αγόρι μου.